Καλημέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη masterclass που διοργανώνει το Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ και συμμετέχει και το Τμήμα Κινηματογράφου σε αυτή τη διοργάνωση, γιατί έχουμε αυτή την τύχη να βρισκόμαστε στη Θεσσαλονίκη κοντά στο φεστιβάλ και να εκμεταλλευόμαστε αυτή την θερμή φιλοξενία και τις εκπαιδευτικές ευκαιρίες που μας παρέχει. Άρα μέσα στο κοινό θα δείτε πολλούς φοιτητές και φοιτήτριες του Τμήματος Κινηματογράφου. Έχουμε πάνω στη σκηνή κάποιους από τους σημαντικότερους και τις σημαντικότερες εκπροσώπους της τέχνης του ντοκιμαντέρ στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα είπα, έτσι. Οκ. Και το έργο τους είναι πολύ μεγάλο και ο χρόνος μας είναι πολύ μικρός για να κάνω μια ξεχωριστή εισήγηση για τον καθένα και την καθεμία. Αλλά από δεξιά είναι ο Σταύρος Ψηλάκης, τιμόμενο πρόσωπο φέτος στο φεστιβάλ. Η Μαριάννα Οικονόμου, η Κατερίνα Πατρώνη. Ο Μάρκος Γκαστίν και ο Κίμωνας Τσακύρης. Το θέμα μας... Ναι. Καλά, ναι. Η αλήθεια είναι ότι για όλους θα προσπαθήσω στη ροή της κουβέντας να σας υπενθυμίζω την εργογραφία τους, γιατί με τους φοιτητές και τις φοιτήτριες μπορεί να τα έχουμε δει, αλλά είναι καλό και να τα φρεσκάρουμε. Λοιπόν, το θέμα μας σήμερα, η συζήτηση, είναι μια συζήτηση που απασχολεί κάθε άνθρωπο του ντοκιμαντέρ και είναι τα ηθικά διλήμματα που τίθενται και τα οποία δεν έχουν μια θεωρητική διάσταση, αλλά έχουν μια πάρα πολύ πρακτική διάσταση. Τι τραβάω, πώς το τραβάω, τι κρατάω στο μοντάζ, τι κάνω. Συνεπώς, δεν είναι καθόλου μια θεωρητική συζήτηση αμιγώς, αλλά έχει πρακτικά αντικρίσματα. Αν συγκεντρώσει εντωμεταξύ κανείς την εμπειρία αυτών των ανθρώπων, μετράμε περίπου, υπολόγισα πριν έρθω εδώ, περίπου 150 χρόνια εμπειρία στην πρακτική του ντοκιμαντέρ. Άρα θα προσπαθήσουμε να ξεκινήσουμε σύντομα, χωρίς καθυστερήσεις. Απλώς πριν ξεκινήσουμε, ήθελα να κάνω μία αναφορά και αυτή είναι ότι το φεστιβάλ φέτος ξεκίνησε έτσι με μια πένθυμη σκιά με τα γεγονότα, το τρομακτικό αυτό δυστύχημα, και χθες αυτό το πένθος επεκτάθηκε με την απώλεια του αγαπημένου συναδέλφου μας και δάσκαλου πολλών από εμάς, του Λάκη Παπαστάθη, ο οποίος ήταν ένας πρωτοπόρος του ελληνικού ντοκιμαντέρ. Οι περισσότεροι και οι περισσότερες θα ξέρετε την ιστορική εκπομπή Παρασκήνιο που διεύθυνε μαζί με τον Τάκη Χατζόπουλο και από την οποία περάσαν πάνω από 200 σκηνοθέτες και σκηνοθέτριες. Ο Λάκης ζούσε σε έναν κόσμο που είχε ένα μεγάλο πάθος και πολύ βαθιά γνώση για την ελληνική τέχνη, ξεκινώντας από το 19ο αιώνα και τους αγαπημένους του συγγραφείς του 1880, ξέρω, τον Βυζινό, τον Μιτσάκη, αλλά και μέχρι τους πιο σύγχρονους εικαστικούς. Ζούσε σε πατούσε στη γη, αλλά ζούσε σε έναν γαλαξία όπου υπήρχαν όλοι οι αστέρες της νεότερης ελληνικής τέχνης. Και άλλοι λάμπουν περισσότερο, άλλοι λιγότερο, και κάπως νομίζω ότι πήγε να τους συναντήσει. Και επειδή τέλος πάντων είναι μια πολύ σημαντική μορφή και δεν μπορούμε τώρα να κάνουμε μια μεγάλη πλήρη αναφορά στο έργο του, είναι κάτι που τον έχει τιμήσει το φεστιβάλ στο παρελθόν παραπάνω από μία φορές και είμαι σίγουρος ότι θα το πράξει και στο μέλλον, και εμείς θα αφιερώσουμε την σημερινή μας συζήτηση στη μνήμη του. Αλλά ξεκινάμε. Ντοκιμαντέρ και ηθικά διλήμματα. Ο τρόπος που θα το κάνουμε είναι ότι ο καθένας και κάθε μία έχει επιλέξει αποσπάσματα από ταινίες που θα ήθελε προσωπική δουλειά που θα ήθελε να σχολιάσει. Έτσι λοιπόν θα ζητήσω από τους συνεργάτες μας πάνω στο προβολείο να ξεκινήσουμε με ένα κλιπ που λέγεται Πατρώνη, πράγμα που σημαίνει ότι
Είναι της Κατερίνας Πατρώνη, από την ταινία της «Τέταρτος χαρακτήρας». Χαίρε σκηνή του Θεού και λόγου, χαίρε Αγία, αγιονίζω. Χαίρε κυβωτέ, χρυσοθύσα το πνεύμα. Χαίρε θησαυρέ, η ζωή σ' αδαπάνητε. Χαίρε τίμιον διάδημα, βασιλέων ευσεβών. Χαίρε καύχημα σεβάσμιον, ιερέων ευλαβών. Χαίρε της Εκκλησίας, ο ασάλευτος πύργος. Χαίρε της Βασιλείας, απόθητον τείχος. Χαίρε δίους, εγείρονται πρόπερα. Υπεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς, εξαμένη την προσφορά, που πάσης ρίσε, συμφοράς απάντας, και της μελούσης λύτρωσε, κολάσεως, του συμβώντας. Αλληλούια. Αμφιβάλλω εκεί πολλές φορές. Είμαστε διαρκώς σε κινούμενη άμμο οι άνθρωποι. Λίγο να χαλαρώσεις, σε τραβάει κάτω και μπορεί να αρχίσεις να αμφισβητείς, να ολιγοπιστείς. Γι' αυτό είναι ένας αδιάλειπτος αγώνας η πνευματική ζωή. Και όποιος μπαίνει σε αυτόν τον αγώνα κανονικά και το ζει, τα ξεχνάει όλα, τα άλλα πεθαίνουν. Δουλειές, υποχρεώσεις και τέτοια, δεν υπάρχει τίποτα, είναι μόνο αυτό. Γιατί είναι τόσο αληθινό και ωραίο. Αυτό που έχω καταλάβει για το Θεό είναι ότι είναι πολύ ευγενικός. Δηλαδή, τι θες? Θες αυτό? Εντάξει. Δεν θες αυτό? Εντάξει. Μας αφήνει φοβερά ελεύθερους και μακάρι να τον γνωρίσω. Άμα να τον είχα γνωρίσει θα ήμουν αλλοιωμένος, φαντάζομαι τώρα. Θα πετούσα στα σύννεφα. Πες μας, ποιος είναι αυτός ο χαρακτήρας, τι είναι αυτό που κάνει και γιατί επέλεξες αυτό το κλιπ? Ανοιχτό. Πριν αρχίσω θέλω και εγώ να πω, ακριβώς όπως είπες, την βαριά εβδομάδα που ακολούθησε, το ότι μάθαμε για το Λάκη Παπαστάθη, ότι τον χάσαμε χτες. Χάσαμε ένα βλέμμα όχι μόνο στον κόσμο, αλλά και στις ταινίες μας και νομίζω ότι θα μας λείψει αυτό. Τα λίγα λόγια που ακούγαμε για αυτά που κάναμε ήταν πάντα τόσο σαφή και διαπεραστικά και είναι κάτι που εμένα τουλάχιστον θα μου λείψει. Αυτός είναι ο Παύλος. Είναι ένας από τους 3 χαρακτήρες της ταινίας. Είναι ένας άνθρωπος πολυτάλαντος και πολύ άσχολος, ο οποίος όμως αυτό που ποθούσε βαθύτερα μέσα του είναι να συναντήσει το Θεό. Να τον ζήσει το Θεό. Να έρθει σε συνομιλία με το άπειρο. Και ο λόγος που το διάλεξα, μάλλον είναι 2 λόγοι. Ο ένας είναι ότι επειδή ακριβώς είναι ένας χαρακτήρας ο οποίος
έχει αυτόν τον βαθύ πόθο μέσα του, κάτι το οποίο είναι πολύ δύσκολα πολλές φορές κατανοητό από τον κόσμο ή από πολλούς ανθρώπους, τέλος πάντων, ή από κάποιους ανθρώπους. Πώς θα τον προστάτευα, έτσι ώστε όχι μόνο να μην, τουλάχιστον στο πλαίσιο της ταινίας, έτσι, γιατί ο κάθε άνθρωπος μπορεί να πει οτιδήποτε, αλλά μέσα στην ταινία, στον κόσμο που θα έχτιζα μέσα στην ταινία, όχι μόνο να ερχόταν σε σχέση με αυτά που εγώ ήθελα, έτσι, γιατί τον διάλεξα για κάποιο λόγο να μιλήσει για το Θεό, αλλά και να μην μέσα στο πλαίσιο της ταινίας, επαναλαμβάνω, δώσω αφορμή έτσι ώστε να τον δει ο άλλος ή άλλη ως κάτι, ας πούμε, ο θρησκόληπτος ή κάποιος που μπορεί να μας κάνει να τον δούμε ως κάτι που χλευάζουμε, ας πούμε, ή κάτι περίεργο. Οπότε για μένα ήταν κάτι πολύ σημαντικό το πώς θα σταθώ απέναντι σε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί αυτό που είπες πριν, ότι υπάρχει η πρακτική, αλλά η πρακτική ξεκινάει από το πώς στεκόμαστε απέναντι στον κόσμο, απέναντι στον άνθρωπο, απέναντι στο πεθαμένο γατί. Δεν διαχωρίζω δηλαδή τον κόσμο από τον άνθρωπο. Οπότε το να τον προφυλάξω ήταν θέμα που αφορούσε το πώς θα σταθώ απέναντί του, αλλά και απέναντι στην ταινία. Τι ήθελα να πω δηλαδή. Και για μένα ήταν πάρα πολύ σημαντικό ο κόσμος της ταινίας, γιατί ο Παύλος δεν είναι μόνο αυτό που βλέπουμε στην ταινία, όπως και όλοι οι χαρακτήρες που τραβάμε γενικότερα. Είναι κάτι πολύ πιο πολύπλοκο και πολύ πιο πλούσιο. Αλλά εμένα με ενδιέφερε κάτι πολύ συγκεκριμένο για τον Παύλο. Να εμπλουτίσει τον κόσμο της ταινίας, δηλαδή τον κόσμο που αυτός ο άνθρωπος συναντιέται με μένα, γιατί εγώ θέλω να φτιάξω ένα κόσμο μέσα στην ταινία αυτή. Μπορώ να πω πάρα πολλά, αλλά ξέρω ότι δεν έχω πολύ χρόνο. Οπότε θα περάσω στο δεύτερο μέρος. Κατάλαβα από αυτά που λες ότι δεν ήθελες ο κόσμος να νομίζει ότι είναι τρελός. Κοίταξε, αυτό που είπα, ότι υπάρχουν άνθρωποι που ακούνε τη λέξη Θεός και αμέσως απορρίπτουν. Δεν απευθύνομαι σε αυτούς τους ανθρώπους. Απευθύνομαι σε ανθρώπους οι οποίοι έχουν μία ανοιχτότητα στο θέμα. Αυτό έστω και αν δεν έχουν βρει απάντηση. Γιατί δεν μπορείς να μιλήσεις σε κάτι για κάποιους οι οποίοι εξ αρχής το απορρίπτουν. Η ταινία, αυτό που με ενδιαφέρει είναι το να μέσα στην ταινία να χτιστεί ένας κόσμος στον οποίο τον Παύλο να τον δούμε ισότιμα, να μην τον δούμε με ένα βλέμμα από πάνω, ότι εμείς είμαστε ξυπνότεροι, ξέρουμε καλύτερα. Και ποτέ δεν με ενδιαφέρει αυτό στις ταινίες. Δηλαδή δεν με ενδιαφέρει να πάντως αποκτά μια αισθητική διάσταση αυτή η διάθεση του Παύλου να ζει κάπου αλλού από τον ταπεινό μας κόσμο. Θυμίζει έτσι ποιητικές στιγμές που μπορεί να είναι Ντράγερ, Ταρκόφσκι, τέτοια πράγματα. Με τιμά πάρα πολύ αυτό που λες. Και αυτό είναι ένας τρόπος να τον προστατεύσεις, γιατί τον κάνεις ένα αισθητικό γεγονός. Αλλά αυτό που με εντυπωσίασε όταν μου είπες, όταν σε ρώτησα εκτός αυτής της συνομιλίας, γιατί τι έγινε εκεί πέρα, αυτός ξάπλωνε πραγματικά και έβλεπε ένα γατί ή μάζευε τα σκουπίδια, βρέθηκα μπροστά από μια αποκάλυψη που ήταν ότι τι ήτανε, τα κάνει αυτά πραγματικά. Όχι και εδώ. Είναι το δεύτερο που θέλω να πω, ότι ο Παύλος δεν ξαπλώνει στα πεζοδρόμια και ιδιαίτερα στη λεωφόρο Αθηνών που το να περπατήσεις δεν θέλεις, ας πούμε. Είναι τόσο λαδωμένος ο δρόμος και δρόμικος. Ούτε πηγαίνει στο βοτανικό και μαζεύει σκουπίδια. Δεν είχε πάει ποτέ στο βοτανικό. Ήταν κάτι που συμφωνήσαμε να το κάνει. Και εδώ έρχεται και μια σχέση με τους ανθρώπους που βλέπουν την ταινία. Εάν τους παραπλανάς, ας πούμε, δείχνοντάς κάτι τέτοιο. Εμένα δεν με ενδιαφέρει το ντοκιμαντέρ να τεκμηριώνει. Μου είναι τελείως αδιάφορο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, δεν θέλω να πω ότι η ταινία ίσον πραγματικότητα. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι να παίρνεις μια πραγματικότητα που είναι, ας πούμε, σχέση με το εμπειρικό και να τη μετατρέπεις όσο μπορείς, ψάχνοντας σε μια αλήθεια, δηλαδή στη σημασία των πραγμάτων. Το θέμα είναι αν αυτό που έχω κάνει, που ζήτησα από τον Παύλο να κάνει, παραβιάζει ή εάν δίνει μία ερμηνεία η οποία δεν παραβιάζει τον κόσμο του. Μάλιστα ο Παύλος κάποια στιγμή στην ταινία λέει ότι εγώ όταν πάω στο μοναστήρι καθαρίζω τουαλέτες και προσεύχομαι. Και ότι εκεί πέρα νιώθω ο πιο ευτυχής άνθρωπος του κόσμου.
Αυτό βέβαια μου το είπε αργότερα, αφού είχαμε γυρίσει τη σκηνή που μαζεύει σκουπίδια. Αυτό για μένα ήταν πάρα πολύ σημαντικό, γιατί δεν θεωρώ ότι υπάρχει, ας πούμε, ιερός και ανίερος τόπος, ότι η προσευχή είναι για την εκκλησία, ενώ κάτι φτιαγμένο από τον άνθρωπο, ένα σκουπιδότοπος είναι λιγότερο ιερό, ας πούμε, ή ένα πεθαμένο γατί σε μια άκρη του δρόμου που μένει εκεί τουλάχιστον τους 6 μήνες που τραβάγαμε εμείς την ταινία. Και θεωρώ ότι δεν παραπλανώ τους θεατές της ταινίας δείχνοντάς τους κάτι το οποίο μπορεί να μην το κάνει ο Παύλος, αλλά θα το έκανε. Δηλαδή, να τον δείξω ως, ας πούμε, συμπάσχοντα με το ψόφιο γατί ή με τον κόσμο ή με την... Ναι, ας το ανοίξουμε λίγο και ας δημιουργήσουμε και λίγη τριβή και έτσι διαφωνίες εδώ πέρα. Τι λένε οι συνθετημόνες? Η Κατερίνα κάνει κάτι που πιθανώς εσείς να μην το κάνατε. Επινοεί δηλαδή μια δράση για να ερμηνεύσει τον χαρακτήρα της. Ξέρουμε όλοι ότι άλλο πράγμα είναι ο αληθινός χαρακτήρας, όπως πολύ σωστά είπε η Κατερίνα. Ζει 80 χρόνια, είναι περίπλοκος άνθρωπος, έχει διάφορες πτυχές, ενώ ο χαρακτήρας, ο κινηματογραφικός, ζει 90 λεπτά και είναι πολύ πιο περιορισμένος. Οπότε φτιάχνουμε έναν άλλο χαρακτήρα, έναν άλλο Παύλο. Και η Κατερίνα επιλέγει αυτόν τον άλλον Παύλο να του βάλει να κάνει πράγματα που δεν θα έκανε. Αυτό δεν είναι παραπλανητικό, θα έλεγε κανείς? Δεν παραπλανά το θεατή, όταν δεν δηλώνεται κιόλας. Για πες, Μαριάννα. Θα το έκανες? Πώς το βλέπεις? Εγώ δεν θα το έκανα αυτό. Θεωρώ ότι όταν μπαίνεις στο χώρο του ντοκιμαντέρ είσαι συνεχώς, χρειάζεται να λύνεις ηθικά θέματα και σε σχέση με τους χαρακτήρες σου, αλλά και σε σχέση με σένα τον ίδιο. Το ηθικό δίλημμα έχει να κάνει και με τον άνθρωπο που έχεις μπροστά σου και έχεις μπει στη ζωή του, πώς θα τον παρουσιάσεις ώστε να μην τον εκθέσεις. Αλλά θεωρώ ότι έχεις και ένα ηθικό δίλημμα απέναντι στους θεατές σου. Χωρίς αυτό εμένα να με καθοδηγεί, στο πίσω μέρος του κεφαλιού μου πάντα σκέφτομαι ότι δεν θέλω να παρουσιάσω μια εικόνα η οποία να είναι παραπλανητική και για τον χαρακτήρα μου, επειδή θέλω κάπως να τον φτιάξω έτσι ώστε να λειτουργεί στην ιστορία μου, στην ιστορία που έχω ήδη εγώ προκατασκευάσει, αλλά ούτε θα ήθελα οι θεατές να νιώσουν οπουδενή λόγο ότι τους κοροϊδεύω. Είναι αυτά τα δύο σημεία τα οποία εγώ προσπαθώ... Θα έστεινες όμως μια δράση, όπως είπε η Κατερίνα, που θα ήταν κάτι που ο χαρακτήρας θα έκανε ούτως ή άλλως κάποια στιγμή, θα μπορούσε να το κάνει? Ναι, αυτό το κάνω. Δηλαδή, αν έχω βρεθεί σε μια συζήτηση με αυτόν τον χαρακτήρα και μου έχει πει κάποια πράγματα, αλλά εγώ δεν είχα την κάμερα ή τον είδα να κάνει κάτι και δεν πρόλαβα, υπάρχει περίπτωση, και πολλές φορές το κάνω αυτό, σε μια παρόμοια κατάσταση, να του πω πώς θα σου φαινόταν τώρα για τους σκοπούς του ντοκιμαντέρ, της ιστορίας, για να την πούμε όσο το δυνατόν καλύτερα, να συζητούσες για αυτό το θέμα. Ή τώρα που βρίσκεσαι σε αυτό το περιβάλλον, θα μπορούσες να εξέφραζες, ας πούμε, τα συναισθήματα που είχες εκφράσει στο παρελθόν και εγώ δεν μπόρεσα να τα καταγράψω. Δηλαδή, εγώ μπαίνω σε μια πολύ άμεση... Οπότε και εσύ δεν είσαι πάρα πολύ ορθόδοξη, ας πούμε, αυστηρή, ότι... Όχι. Αλλά δεν θα έβαζα λόγια σε κάποιον, δεν θα του πρότεινα πράγματα τα οποία πιστεύω ότι... δεν θα έλεγα δεν τον χαρακτηρίζουν, αλλά κάπως δεν τα έχω δει σε αυτόν. Όλα αυτά φυσικά με πολύ αγάπη στο έργο της Κατερίνας, που πραγματικά η Κατερίνα Πατρώνη έχει κάνει μερικές από τις πιο δυνατές ταινίες παρατήρησης, και με τα μάτια στραμμένα στη στεριά που ήσουν 100 μέρες στη θάλασσα σε αυτό το εμπορικό πλοίο, και ελπίζω να προλάβουμε να δούμε μια σκηνή και από αυτό. Θυμάμαι πάντα το Λασκάρεος, που είναι μια εμβληματική ταινία για την κρίση με τα 2 μαγαζιά που κλείνουν, που ήταν αυτές οι ταινίες πραγματικά, ας πούμε, σε ένα πνεύμα ορθόδοξης παρατήρησης, και με πολύ χαρά
είδαμε να παίρνει την ελευθερία να στραφεί σε ένα πιο δημιουργικό, ποιητικό, ας πούμε, ντοκιμαντέρ και περιμένουμε και το επόμενο. Εγώ απλώς, αν επιτρέπετε και μια προσωπική τοποθέτηση, νομίζω ότι αισθάνθηκα όταν μου το είπες χθες, μετά το συνειδητοποίησα, λίγο ότι θα με ανάπαυε ίσως ένας τίτλος που θα έλεγε στο τέλος ότι κάποιες από τις δράσεις των χαρακτήρων είναι, ξέρω εγώ, δραματοποιημένες ή κάπως, δεν ξέρω την διατύπωση, αλλά κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω. Δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ταινία. Εγώ στέκομαι και παραμένω εκεί. Η ταινία, σημασία έχει ταινία, σημασία έχει ταινία. Εάν φτιάχνει ένα κόσμο, εάν καταφέρει μες στην ταινία να δημιουργήσει ένα κόσμο. Το αν περνάς κάποια όρια πιο εδώ, πιο εκεί, δεν με ενδιαφέρει εμένα να μου πούνε η ταινία μου είναι τεκμηρίωση, δεν είναι τεκμηρίωση, είναι μισοτεκμηρίωση. Δεν με νοιάζει πια. Με νοιάζει αυτό που με συγκινεί. Το αν αυτό που με συγκινεί μπορώ να περάσω τα όρια. Εγώ θα ήθελα να τα περάσω και πολύ παραπάνω τα όρια και δεν ξέρω και σε ποιο φεστιβάλ θα πήγαινε. Θα πήγαινα στο φεστιβάλ, δεν θα πήγαινε κανένα φεστιβάλ. Γιατί πρέπει να είσαι μέσα στο πρόβλημα. Λοιπόν, τα καταλαβαίνω όλα αυτά. Τα έχουμε όλοι. Είναι πράγματα τα οποία έρχονται και επανέρχονται και επανέρχονται. Αλλά δεν με νοιάζει. Να το πω έτσι τόσο. Ωραία. Πάμε να δούμε το δεύτερο κλιπ. Να πω κάτι. Ναι. Πάρε αυτό. Λοιπόν, η Κατερίνα έχει τις καλύτερες προθέσεις προφανώς και είναι και το θέμα που είναι πολύ ιδιαίτερο και προσωπικό. Αλλά δεν ξέρω αν είναι το θέμα αυτό του πάνελ, αλλά εγώ θα σας πω ότι πέρα από την προσωπική μας ηθική, ξαφνικά ερχόμαστε αντιμέτωποι και με την ηθική, την εξωτερική, δηλαδή αυτό που λέμε ο χώρος του ντοκιμαντέρ. Όταν λοιπόν, ας πούμε ένα παράδειγμα, βρισκόμαστε σε ένα pitch και θέλουμε να πιτσάρουμε μια καταστροφή που συνέβη μακριά σε ένα νησί και ένα παιδάκι έχασε όλη την οικογένεια και μετά το πιτσάρει αυτό ένας άνθρωπος, ας πούμε, και λέει ότι θέλω σε commission editor σε κανάλια και λέει θέλω αυτό το ποσό για να κάνω αυτό το ντοκιμαντέρ και σας εγγυούμε ότι στο τέλος το παιδάκι αυτό θα κλάψει στο ντοκιμαντέρ. Δηλαδή τοποθετεί ότι θα υπάρξει αυτή η σκηνή μέσα στο ντοκιμαντέρ. Για εμένα αυτό είναι φοβερά αποκρουστικό, γιατί πέρα από το πρώτο ντοκιμαντέρ ή το δεύτερο μπορεί να κάνεις μόνος σου και να έρθεις αντιμέτωπος με τα δικά σου ηθικά διλήμματα, μετά αυτός ο χώρος, επειδή υποθετικά σου παρουσιάζει την πραγματικότητα, έχει πολλές παγίδες και έρχεσαι σε επαφή με πολλούς ανθρώπους και με την ηθική άλλων ανθρώπων. Οπότε πρέπει να είμαστε αρκετά προσεκτικοί στο τι θα βάλουμε πια σε αυτό το ντοκιμαντέρ και πόσο τελικά θα δημιουργήσουμε το συναίσθημα ή θα χειραγωγήσουμε το συναίσθημα. Δεν έχει να κάνει με αυτό, δεν το έχω δει το ντοκιμαντέρ και προφανώς η Κατερίνα δεν έχει κάνει αυτό. Απλά το δεν με νοιάζει, σε άλλα θέματα είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Μάλιστα, ανησύχησα στην αρχή ότι αναφερόσουν στη δουλειά της Κατερίνας, αλλά ήταν μια γενικότερη διατύπωση απέναντι στο καλλιτεχνικό δεν με νοιάζει. Γιατί αυτό το καλλιτεχνικό δεν με νοιάζει έχει να κάνει με το ότι όλοι αντιλαμβάνεστε τη δουλειά σας σαν ένα λειτουργήμα επίσης. Συγγνώμη, γιατί πρέπει να το ξεκαθαρίσω. Το δεν με νοιάζει, δεν είναι ότι δεν με νοιάζει, με νοιάζει και πάρα πολύ. Έτσι, δηλαδή, η ηθική στάση απέναντι στο θέμα και απέναντι στους ανθρώπους που βλέπουν ταινία με νοιάζει πάρα πολύ. Το δεν με νοιάζει έχει να κάνει με αυτό το όριο που θέτουμε. Δηλαδή, αυτό που για μένα έχει τη μεγαλύτερη σημασία και όσο περνάνε τα χρόνια ακόμα μεγαλύτερη, όχι ότι δεν είχε πριν, πάντα είχε, είναι το να δημιουργήσω ένα κόσμο ο οποίος είναι πιστός σε κάτι βαθύτερο που νιώθω. Το αν περνάω κάποια όρια μεταξύ αλήθειας και πραγματικότητας για μένα δεν έχει σημασία πια. Δεν με νοιάζει η δημοσιογραφική δεοντολογία, ας πούμε. Αυτό εννοώ. Με ενδιαφέρει να συγκροτήσω μια ταινία που η αλήθεια, η όποια αλήθεια, με την έννοια της σημασίας, όχι ότι εγώ έχω βρει κάποια αλήθεια. Έτσι, αυτό που ψάχνουμε και μας συγκινεί και νομίζουμε ότι έχει σημασία, να αναδύεται άσχετα με το αν είναι απόλυτα πιστή
σε κάποια τεκμηρίωση. Δεν με ενδιαφέρει να τεκμηριώνω. Αυτό θέλω να πω, το δεν με νοιάζει. Όχι ότι δεν με νοιάζει, ας πούμε, η ηθική των πραγμάτων, φυσικά. Αυτό. Το επόμενο θύμα θα είναι ο πρόθυμος πάντα Κίμωνας Τσακίρης, που έχει στείλει ένα κλιπ, το οποίο λέγεται, Νίκο, λέγεται Τσακίρης προφανώς, Τσακίρης _invisible wall. Θα κάνω, όχι, Βαγγέλη μου, όχι, από εκεί όλοι. Άρα τελειώνα μας φέρει ο ήλιος εδώ μέσα να πάτε στο διάλα, γιατί τώρα θα... Σειρά, αλλιώς δεν τρώτε. Τουρκία να σου στείλω. Εντάξει, δεν θα φας, νο. Ωραία, θα με φάνε λάχανο. Στο καλό. Έλα, φύγε. Ξέρεις εδώ, Βαγγέλη, αν τους δεις πως έρχονται. Θα δώσεις κι όσοι πάρουν. Άρα που βουρούνια είναι. Εδώ. Φάτε, σύζω, γαμώτο. Πίσω, ρε. Πάτε. Στο διάλο. It's been a couple of days here, and I must say this island is very nice. It's very quiet. It's very clean. Yeah. The shops and the people around here are very, very friendly. Yeah. They speak English. They speak German. They speak all kinds of languages. Yeah. So that's all right, because when you're a sailor, you don't speak Greek. Yeah. Everything sounds Greek to you. Yeah. English? No English. No, μιλάω English. No English. Μπορούμε να ξεκινήσουμε να εισάγουμε και τα χειροκροτήματα στο τέλος του κλιπ, νομίζω. Ωραία, σε χειροκροτάμε, αλλά είσαι και λίγο ένας εθνικός μειοδότης, έτσι. Για πες, το ηθικό σου δίλημμα ποιο ήταν? Να το δείτε ολόκληρο, είναι στο YouTube, το Άρωτο Τείχος, είναι 4 λεπτά και περιγράφει στην ουσία πώς σε αυτό το μικρό νησί, το Αγαθονήσι, είναι γυρισμένο το 2009, πριν ξεκινήσει το μεταναστευτικό, έτσι, στο full. Και είναι σε αυτά τα 4 λεπτά περιγράφουμε, πέρα από αυτό που είδατε, έχουμε προσπαθήσει να βάλουμε μέσα και τους ντόπιους και το λιμενικό και το ένα και το άλλο, και στην ουσία είναι λίγο πολύ αυτό που έχετε εδώ στον τίτλο, είναι το πέρα από την παρατήρηση. Από ποια άποψη? Ότι εγώ δεν ήθελα να κάνω ένα ντοκιμαντέρ για πρόσφυγες που να στηρίζεται στο συναίσθημα τόσο πολύ, γιατί υπάρχουν πολλά και για πολλούς άλλους λόγους. Και μου έκανε φοβερή εντύπωση ότι σε αυτό το μικρό νησί στο Αγαθονήσι, που με τους πολύ λίγους ανθρώπους, μέσα σε αυτό το λιμανάκι ο καθένας ζει μια πολύ διαφορετική πραγματικότητα στον ίδιο χωροχρόνο. Δηλαδή κάτι που δεν μπορείς να ψέξεις, ας πούμε, κάποιον άνθρωπο που τρώει στο ταβερνάκι και δεν ξέρει τι γίνεται 100 μέτρα από πάνω, αλλά αυτό συμβαίνει. Οπότε στην ουσία για εμένα αυτό είναι και το ντοκιμαντέρ. Δεν είναι η πραγματικότητα, αλλά, δηλαδή σαν κάτι απόλυτο, αλλά δεν είναι ούτε μία πραγματικότητα. Δηλαδή αυτό το μεταμοντέρνο, το ηλίθιο λιγάκι. Πρέπει να ψάξεις να βρεις ποια είναι αυτή η πραγματικότητα, και νομίζω ότι η καλύτερη πηξίδα γι' αυτό είναι να αναζητάς την αλήθεια ή τις αλήθειες, όποιες και είναι αυτές, και στο μέτρο που μπορείς εσύ να τις αντιληφθείς. Δηλαδή να είσαι ανοιχτός, να μην ξεκινάς με ένα ντοκιμαντέρ που λες εγώ από την αρχή μέχρι το τέλος ξέρω τι θα γίνει και αυτό είναι τέτοιο, αλλά να το έχεις έτσι ένα ανοιχτό σύστημα που εκεί μέσα μπορούν να μπουν και πράγματα που μπορεί να μην σου αρέσουν. Οπότε
Η πραγματικότητα είναι μια λέξη που και εμένα δεν με... Νομίζω ότι χρησιμοποιείται πολύ ως προπαγάνδα. Πιο πολύ μου αρέσει αυτή η φράση ότι η αναζήτηση της αλήθειας είναι η βάση, ας πούμε, για οποιαδήποτε ηθική. Αυτό. Φαντάζομαι όμως ότι χαιρόσουν με έναν τρόπο πολύ τη στιγμή που συνέβαινε αυτό μπροστά στην κάμερα, έτσι. Και έπιανες αυτό το λαβράκι. Φυσικά, σαν ευαίσθητος άνθρωπος, στεναχωριώσουν, αλλά ψυχρόνως έλεγες «Wow». Όχι, δεν καμία σχέση. Ούτε καν ήθελα να το κάνω αυτό. Το είχα σταματήσει για ντοκιμαντέρ. Δεν ήθελα να το. Δεν το βγάλω. Δηλαδή, μου πήρε νομίζω 2 χρόνια για να κάνω αυτό το κλιπάκι. Η κόρη μου ακόμα το βλέπει, που είναι μικρούλα, και μου λέει «Μπαμπά, γιατί δεν παράτησες την κάμερα να ορμήξεις αυτόν τον κύριο να σώσεις, ας πούμε, τους ανθρώπους», που είναι επίσης ένα ηθικό δίλημμα, ότι ρε παιδί μου, τι το κάνουμε αυτό το ντοκιμαντέρ, για να χαιρόμαστε ότι βγάλαμε αυτό ή ότι πρέπει να είμαστε πιο παρεμβατικοί. Εγώ, εντάξει, προφανώς της εξηγώ ότι σε αυτή την περίπτωση δεν θα υπήρχε μια πρακτική που είναι συνεχόμενη εκεί, οπότε και εγώ, ας πούμε, συμμετέχω σε αυτήν την κοινωνία παρουσιάζοντας μια πραγματικότητα, μια αλήθεια. Όχι, δεν είναι... Εντάξει, αυτό συνέβη εκεί. Πολλές φορές σκέφτομαι, γιατί τότε, ας πούμε, όταν το βγάλαμε, μου στέλναν κάτι link, μπες εδώ και πες μας ποιος είναι αυτός, να το λιντσάρουμε, να το κάνουμε, να το δείξουμε. Είναι λίγο για τη σήμερα. Δεν νομίζω ότι φταίει αυτός. Και εκεί πάει η ευθύνη σου απέναντι σε αυτό το πρόσωπο, του οποίου φαντάζομαι δεν έχεις την έγγραφη συγκατάθεση ότι δέχεται να συμμετάσχει στην ταινία σου, έτσι δεν είναι? Όχι, αλλά εκείνος μας άφησε, έχουμε και άλλα πλάνα μαζί του. Δηλαδή, εγώ γενικά και αυτό με την έγγραφη συγκατάθεση είναι πολύ μυστήριο στο ντοκιμαντέρ, αλλά δεν έχουμε ποτέ candid κάμερα. Δεν έχουμε ποτέ κρυφή κάμερα. Εγώ ποτέ δεν έχω βάλει άνθρωπο να... Παρόλο που μου έχει ζητηθεί για εμπορικούς λόγους να βάλω ανθρώπους να κάνουν κάτι άλλο από αυτό που τελικά κάνανε. Και δεν ξέρω κιόλας, εντάξει, είναι αυτό το σημείο. Άμα πας 2 μήνες πριν, υπάρχει πιθανότητα αυτός ο άνθρωπος να ήταν πολύ ήρεμος και μέσα σε 2 μήνες που αντιμετωπίζει μια κατάσταση που τον ξεπερνάει γιατί τον έχουν αφήσει μόνο του, να συμπεριφερόταν διαφορετικά. Και αυτό συμβαίνει. Δηλαδή δεν είναι δύο ακόμα ηθικά λες διλήμματα. Η αλήθεια, ας πούμε. 2 ακόμα ηθικά διλήμματα πάνω σε αυτό το κλιπ. Το ένα ηθικό δίλημμα είναι, δικαιούσε να τραβάς κάποιον άνθρωπο για τον οποίο δεν μπορείς να αναπτύξεις καμία ενσυναίσθηση? Δηλαδή, ξεκάθαρα, είχε έρθει παλιότερα ο Άλμπερτ Μέιζελ στο φεστιβάλ ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης και έλεγε: εγώ κοιτάζω όλους τους ανθρώπους με ένα βλέμμα αγάπης, χριστιανικής, ας πούμε, αγάπης. Ότι κάπου μέσα αφήνω μια χαραμάδα για να τους νιώσω, ας πούμε. Αυτό είναι το ένα δίλημμα. Και το άλλο είναι, που είναι πιο δημοσιογραφικό, ότι ναι, βλέπω αυτό, και αν είναι το μόνο που έχω δει, έχω την εντύπωση ότι τέτοια βάρβαρη υποδοχή έχουν οι μετανάστες που έρχονται στις ελληνικές ακτές. Από την άλλη, ξέρω ότι υπήρχε πρόταση για να πάρουν Νόμπελ ειρήνης οι νησιώτες. Άρα είναι ένα θέμα απέναντι στην ενημέρωση, ας πούμε, αν πρέπει να δείξεις διάφορες όψεις και να γίνει μια ισορροπία. Και το άλλο είναι αν έχεις το δικαίωμα να τραβάς κάποιον που δεν συμπαθείς καθόλου. Γι' αυτό σας είπα να παίξετε όλο το κλιπ. Γιατί έχει και τους ντόπιους που λέει ότι μας έχουν αφήσει, ότι δώσαμε, ότι δηλαδή εξηγείται, παρόλο που είναι 4 λεπτά. Γενικά αυτό το θέμα, στην ουσία η ερώτηση είναι αν πρέπει να βάλουμε το χαστούκι μέσα ή όχι. Γιατί όλο το σοκ έρχεται από αυτό. Έχω δει ντοκιμαντέρ που αν είχαν αυτό το χαστούκι θα το παίζανε replay 10 φορές για να δημιουργήσουν συναίσθημα. Εμένα, εντάξει, καταλαβαίνω ότι είναι κάτι σκληρό, αλλά δεν το έχω βάλει. Υπάρχει απλά σε αυτό το κλιπ. Δεν ποντάρω πάνω του, ας πούμε, για να δημιουργήσω ούτε εκνευρισμό, ούτε οτιδήποτε. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αυτή η πρακτική ήταν κάτι που έγινε μία φορά. Εγώ ήμουνα ο υπερτυχερός, βρέθηκα στο Αγαθονήσι, το τράβηξα και έχω αδικήσει αυτόν τον άνθρωπο που δεν το έχει ξανακάνει στη ζωή του.
Νομίζω ότι ίσα-ίσα έχει περιοριστεί, επειδή είμαστε εμείς με την κάμερα. Όπως και να έχει, εμένα η λογική του κλιπ δεν είναι ούτε καν αυτό. Είναι το αόρατο τείχος, διαφορετικοί τρόποι να περάσετε το καλοκαίρι σας σε ένα μικρό νησί, δείχνοντας σε αυτό το σημείο ότι πολύ διαφορετικοί άνθρωποι αντιλαμβάνονται την πραγματικότητα και ζουν την πραγματικότητα με πολύ διαφορετικό τρόπο. Ναι, και είναι πολύτιμο να έχουμε μια μαρτυρία ξενοφοβίας αντί να χαϊδευόμαστε πόσο καλοί είμαστε. Οπότε εμπλέκουμε τώρα τον Μάρκο τον Καστίν με την ερώτηση αν θα τραβούσες κάποιον για τον οποίο δεν μπορείς να έχεις καμιά ενσυναίσθηση και καθόλου συμπαθή που λένε. Έχω τραβήξει πολλούς, δεν ξέρω αν θα χρησιμοποιήσεις αυτό για τη Χρυσή Αυγή. Ναι. Κάνω μια ταινία. Okay. Οπότε θα μιλήσουμε τότε. Αλλά θέλω να αντιδράσω σε αυτό το κομμάτι που έδειξε ο Κίμωνας. Αυτό δεν θα το έκανα ποτέ. Δεν θα έκανα ποτέ, γιατί πάει πέρα της ηθικής μου. Νομίζω το θέμα ηθικής είναι προσωπικό, μπορεί να είναι γενικό, αλλά όταν κάνεις ένα ντοκιμαντέρ είναι προσωπικό. Έχεις τη δικιά σου ηθική και θα έλεγα έχεις μια γενική ηθική που συνήθως είναι αρνητική. Υπάρχει μια πλευρά αρνητική και μια πλευρά θετική του θέματα ηθικής. Συνήθως το βλέπουμε αρνητικό. Υπάρχουν κόκκινες γραμμές που δεν θα προσπεράσουμε. Και υπάρχουν κόκκινες γραμμές στη ζωή μας, είτε από ηθική, είτε από ντροπή, αυτά πράγματα που δεν θα κάνουμε ποτέ. Αν δεν ξεπερνάς αυτές τις κόκκινες γραμμές, δεν θα κάνεις ποτέ ντοκιμαντέρ. Άρα, είσαι πάντοτε δημιουργείς μια άλλη ηθική για το ντοκιμαντέρ, που σκέφτεσαι τρία πράγματα. Σκέφτεσαι πρώτα απ' όλα το χαρακτήρα, να μην παραβιάσεις κάποια πράγματα προς το χαρακτήρα, να μην το κοροϊδέψεις, να μην του κάνεις κακό. Με αυτή τη ταινία δείχνοντας κάτι μπορείς να του κάνεις κακό. Και να μην χρησιμοποιήσεις την αθωότητα του. Γιατί πολλές φορές έχουμε αυτό, έχουμε χαρακτήρες και δεν ξέρω σε άλλο κλιπ που κάνει μπάμ, είναι ένας τύπος που δεν καταλαβαίνει τι κάνει και όλος ο κόσμος που θα δείξει αυτά θα γελάσει, θα το κοροϊδέψει. Και γι' αυτό εγώ πάντοτε ζητάω τη συγκατάθεση και την επιβεβαιώνω. Δηλαδή, γιατί είναι εύκολο να σου υπογράψει ένα χαρτί κάποιος στο γύρισμα. Δεν ξέρει πού θα πάει όμως αυτό, ποιος θα το δει. Δεν ξέρει πώς θα το μοντάρεις. Οπότε δείχνω πάντοτε και με βάζει σε όλες τις ταινίες σε κινδύνο, πολλές φορές να μην υπάρχει ταινία αν αρνείται να επιβεβαιώσει τη συγκατάθεσή του. Από θαύμα, και ξέρω γιατί αυτό το θαύμα, δεν αρνήθηκε ποτέ κανείς. Και ακόμα οι χαρακτήρες που γέλαγε όλη η αίθουσα όταν το βλέπουν. Αλλά αυτό που είναι άλλη ιστορία που θα μιλήσουμε μετά. Αλλά σε σχέση με το θέμα του Κίμωνα είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό τι γίνεται. Γιατί δεν είναι... Εμείς κάνουμε ντοκιμαντέρ περισσότεροι, νομίζω και η Κατερίνα με άλλο τρόπο, για να πούμε ιστορίες. Γιατί πιστεύουμε ότι η πραγματικότητα, αν όχι λέγει ιστορίες, αλλά τουλάχιστον είναι, θα λέγα, έγκυος από ιστορίες. Και εμείς είμαστε οι μάμοι που βοηθάνε να γεννήσει αυτές τις ιστορίες. Έτσι αντιλαμβάνομαι εγώ. Θυμάμαι ξεκινήσα σινεμά γιατί λάτρευα δύο σκηνοθέτες. Λάτρευα πολλούς σκηνοθέτες. Δύο σκηνοθέτες μου δώσαν την όρεξη να κάνω σινεμά. Είναι ο Παρατζάνοφ και ο Βέντερς. Ο Βέντερς ιδιαίτερα με απογοήτευσε. Το απλώσουμε. Όχι, τελειώνω αυτό. Ο Βέντερς είπε κάποια στιγμή που λάτρευα όλες τις ταινίες του και αυτά, ήθελα να κάνω τέτοιες ταινίες, ήθελα να κάνω, και λέει κάποια στιγμή η πραγματικότητα δεν λέγει ιστορίες. Και τσαντίστηκα φοβερά, έκοψα το βεντερισμό σε μένα, αυτός ο κολόγερμανός δεν καταλαβαίνει τίποτα, δεν ανοίγει τα μάτια του. Εγώ βλέπω χιλιάδες ιστορίες, βλέπω σε αυτή την αίθουσα, βλέπω 150 ιστορίες ήδη. Αλλά είχε δίκιο, το καταλάβα 20 χρόνια μετά κάνοντας ντοκιμαντέρ. Όντως, κυριολεκτικά, η πραγματικότητα δεν λέει ιστορίες.
λέμε εμείς ιστορίες που βλέπουμε στην πραγματικότητα. Αλλά θέλει κάποια ηθική. Η ηθική είναι να μην τις πρόξεις παραπάνω. Και βλέπω πολλά ντοκιμαντέρ, και ιδιαίτερα τώρα τα ντοκιμαντέρ που βλέπουμε των commissioning editor που λέει, που σπρώχνουν τις ιστορίες. Και εδώ ο καλός φίλος μου, που το θαυμάζω και μου αρέσει πάρα πολύ το έργο του, εδώ σπρώχνει την ιστορία γιατί βάζει σε αντιπαράθεση αυτή τη σκηνή που βλέπει με τους μπάτσους που κακομεταχειρίζουν μετανάστες, με τους τουρίστες, ξένους τουρίστες που κάνουν μπάνιο. Εκεί είναι με τρόπο, μας λέει κάνει ένα comment, χωρίς να μιλάει, αλλά είναι ένα comment ότι θα σας δει, αυτή είναι η ιστορία, ότι όταν κάνεις μπάνιο εσύ, ο άλλος τυπιέται σε αυτό. Είναι προσωπικά κάτι που δεν θα έκανα ποτέ. Επί του προσωπικού. Λοιπόν, όχι. Προφανώς δεν υπάρχει. Προφανώς όλοι είστε επιλεγμένοι και επιλεγμένες γιατί είστε πολύ ηθικά άτομα. Οπότε είναι η προσωπική ηθική στάση απέναντι στην κατασκευή της ταινίας. Έρχεται λοιπόν η σειρά σου, γιατί το ζήτησες, με το απόσπασμα, προφανώς Γκαστίν, από την ταινία για τις εκλογές που λεγότανε... Πώς λεγότανε? Δημοκρατία. Θέλουμε το κλιπ Δημοκρατία Παναγιώταρος. Ανοίγει στο site μας, στην επικοινωνία έχει όλα τα τηλέφωνα. Γεια. Έλα, πού είσαι? Παναγιώταρος. Επιγόντως θα το βρεις. Θέλω να μας βρει μια αίθουσα στη Γλυφάδα. Να γίνει συγκέντρωση τρομερή στη Γλυφάδα. Γίνεται χαμός, φίλε. Μας έχουν πάρει εκατοντάδες άνθρωποι. Και δεν βρίσκουμε αίθουσα. Ρε, βγήκε ανοιχτά στην τηλεόραση και λέγω ψηφίζω Χρυσή Αυγή, στην Τατιάνα χθες. Τους τρέλανε. Θα μπορέσεις, αφού το ξέρεις, μπορείς να τον προσεγγίσεις και να του πεις ψάχνουμε ένα χώρο. Ένα μαγαζί που δεν δουλεύει, ρε παιδί, που είναι κλειστό, που έχει απλώς καθίσματα. Για 100, 200, 300 ανθρώπους να έρθουν να κάτσουν και να τα πούμε κτλ. Επίγον, πάραμε, γεια. Πηγή όλων αυτών των κακών είναι οι λαθρομετανάστες. Γιατί? Για πήγαινε στην Αθήνα σε ένα νηπιαγωγείο, ένα Ελληνάκι, 50 λοδαπά. Και πληρώνει ο ηλίθιος ο ελληνικός λαός τους φόρους για να συντηρούμε τους δασκάλους, τους καθηγητές, το φως, το νερό, τα ενίκια κτλ. Λοιπόν, όλα αυτά θα καταργηθούν. Θα τους διώξουμε όλους, κανένας δεν είχε χαρτιά. Μαϊμού χαρτιά είναι ακόμα και αυτά που έχουν οι νόμιμοι. Τα φτιάξαν λαδώνοντας κάποιο φαύλο δημόσιο υπάλληλο, αστυνομικό, λιμενικό, δεν ξέρω εγώ τι. Γιατί και για αυτούς θα υπάρξει έλεγχος. Βέβαια, αν η Χρυσή Αυγή ανεβάσει πολύ τα ποσοστά της, κάτι που γίνεται, γι' αυτό και ασχολούνται όλοι με εμάς. Αυτή τη στιγμή βλέπετε εδώ υπάρχουν κανάλια από 10 διαφορετικές χώρες του εξωτερικού. Για κάποιο λόγο είναι εδώ, μάλλον γιατί συζητιέται παντού. Θα αναγκάσει πολλούς από αυτούς να φύγουν μόνοι τους. Όπως τις συγκεντρώσεις της Χρυσής Αυγής, όπου κάνει σε κάποια γειτονιά. Η γειτονιά αυτή για αυτές τις λίγες ώρες είναι κολέγιο και παιδική χαρά και επικρατεί απόλυτη τάξη. Έτσι θα γίνει σε ολόκληρη την Ελλάδα. Γιατί δεν βγαίνετε στην τηλεόραση να τα πείτε? Γιατί δεν βγαίνετε? Αδερφέ. Γιατί δεν βγαίνετε? Αδερφέ. Η τηλεόραση. Έχετε κι εσείς ευθύνη. Όταν τα καλύψετε έχετε ευθύνη. Αδερφέ. Οι τηλεοράσεις. Έχετε ευθύνη. Το πιλιάρδο έχει 6 τρύπες. Άκουσα με φίλε λίγο να σου πω λίγο. Όχι, έτσι να μ' ακούσει. Πριν είπα κάποια πράγματα. Λες να μας καλούνε στα κανάλια και εμείς να μην θέλουμε να πάμε. Εσύ δεν επιδίωξες. Λοιπόν, άκου να δεις ποιος είναι. Εμείς τι να επιδιώξουμε? Θα γλύψουμε εμείς τον Πόπολα και τον κάθε καψομίτη του εξωτερικού συμφέροντος. Εμείς μιλάμε για Ελλάδα. Θα βγούμε στις εκλογές, θα βγούμε μέσα στη Βουλή και αυτό το σάπιο κατεστημένο που λέγονται μέσα μαζικής εξαπατήσεως δεν θα μας έχουν παίξει ούτε μια φορά. Μας παίξανε το σποτάκι, το 5 λεπτών δεν ξέρω πόσοι από εσάς είναι εδώ αναγκαστικά και αφαιρέσανε τα πρόσωπα με τους μουσουλμάνους γιατί λένε μήπως δεν είναι λαθρομετανάστες. Αυτοί είναι ξεφτύλες. Εμείς θα κάνουμε με αυτούς τους ξεφτύλες διάλογο. Όχι. Αυτή ποια είναι? Η δύναμή τους είναι εδώ πάνω στον ημιτό ένα τετραγωνικό. Ένας διακόπτης είναι και θα τους το κατεβάζουμε.
Και δεν θα έχουν φωνή πια. Μόνο εμείς οι Χρυσής Αυγής θα έχουμε τη φωνή. Θέλω να τονίσω ότι είναι μια συλλογική ταινία. Ήταν 5 σκηνοθέτες που ο καθένας τραβούσε σκηνοθέτες / operator που τραβούσε την καμπάνια ο καθένας από έναν υποψήφιο για τις εκλογές του 2012 που ξέραμε ότι θα γίνουν ιστορικές. Τα παλιά παρουσιακά κόμματα θα πέσουν και τα 2 κόμματα θα ανέβουν, ο ΣΥΡΙΖΑ και η Χρυσή Αυγή. Και είχα τότε μια ομάδα σκηνοθετών, γιατί είμαι σκηνοθετής / παραγωγός, και έκανα παραγωγή μια σειρά ντοκιμαντέρ που λέγονταν Dogville, και τελειώντας το Dogville είναι εκλογές και ενδιαφερόμαι, θέλω να γυρίσω μια ταινία για τις εκλογές, παρατηρήσεις, κλασική παρατηρήση. Αλλά δεν μπορώ εγώ να είμαι παντού, δεν είμαι ακόμα Θεός, σε λίγο θα είμαι, αλλά δεν μπορώ να είμαι παντού. Και οπότε χειραγώγησα την ομάδα μου και ο καθένας τα εξτάβησε, και η Κατερίνα είναι υποψήφιο του Πασόκ, ο Γιάννης ο Μισουρίδης που είναι εδώ είναι υποψήφιο της Νέας Δημοκρατίας που τελικά δεν μας έκατσε και δεν το βάλαμε στη ταινία, τα ρίξε άλλα πλάνα γενικά, και εγώ πήγαινα από ένα γύρισμα στο άλλο και μετά η σύμβαση μεταξύ μας και στο τέλος εγώ θα κάνω το μοντάζ, ως σκηνοθέτης δηλαδή. Δεν είχα πρόσβαση καμία στη Χρυσή Αυγή βέβαια, και ήταν μια εποχή που κανείς δεν είχε τραβήξει κάτι για τη Χρυσή Αυγή μέσα. Κανείς, νομίζω, μπορεί να κάνω λάθος, είναι η πρώτη φορά που κάποιος μπαίνει στη Χρυσή Αυγή και τους τραβάει. Και βλέπουμε αυτό το υλικό και η σύμβαση είναι εμείς δεν θα σχολιάσουμε και θα αντιμετωπίσουμε τον διάβολο όπως θα αντιμετωπίσουμε τον Θεό. Με τη ίδια σύμβαση, με την ίδια ηθική. Δεν θα κάνουμε ένα κόμμα, αυτός είναι κακός, αυτό είναι επειδή όχι, ποτέ. Την ίδια μεταχείριση και το τραβάμε στη ζωή του, το βλέπουμε που φυλάει την αγαπημένη του, γίνεται άνθρωπος, κάνει αυτό και εκεί που λέει αυτό, είμαι άντρας, είμαι έτσι, είμαι σκληρός, γελάει, όπως όλοι είχαμε ένα συμμαθητή που ήταν τέτοιο στυλ. Ξαφνικά γίνεται άνθρωπος αυτός. Είναι επικίνδυνο. Αλλά λέω, οι ιδέες του είναι τόσο ας πούμε διαβολικές που από μόνος του ας πούμε θα εκθέσει τον αυτό του. Δεν χρειάζεται ας πούμε μπορεί να είμαι συνεπής στην ηθική του direct cinema ας πούμε, να μην σχολιάσω και να μην κάνω interview. Δεν έχω interview, δεν έχω σχόλιο. Μόνο τα παραθέτεις αυτά τα πράγματα από μόνο του ο θεατής θα καταλάβει, δεν θα είναι προπαγάνδα για τη Χρυσή Αυγή. Από την άλλη αυτή της Χρυσής Αυγής μας χρησιμοποιούν. Γιατί είναι μια στιγμή που δεν έχουν πρόσβαση στα μέσα. Στην Ελλάδα τα κανάλια στις πρώτες εκλογές του 2012 είναι απογορευμένοι από τα κανάλια και γι' αυτό μας καλούν και αυτοί. Μας καλούν την 21η Απριλίου ότι θα επιθέσουν ένα, δεν το ξέρουμε εμείς βέβαια, να επιθέσουν ένα υποψήφιο του Πασόκ, δεν ήταν υποψήφιο, αλλά πρώην υπουργό του Πασόκ. Επιτεθούν σε έναν υποψήφιο του Πασόκ. Ναι, αλλά μας καλούν να το στραβήξουμε. Και εκεί τελικά κάνανε μια διαδήλωση στην Κοπάνια και λοιπά, στο Μαρούσι, και ξέρανε ότι κάθε Σάββατο είναι εκεί αυτός ο πρώην υπουργός σημαντικός του Πασόκ και του πέτανε νερά. Αλλά κάπου το θέλουν την κάμερα και το θέλει και αυτός, γιατί πρώτο Μαγιά ο big chief της Χρυσής Αυγής, πώς το λένε, ο Μιχαλολιάκος, λέει stop, σταματάτε, κλείστε την κάμερα. Ο Παναγιώταρος λέει, έλα εσύ, συνέχισε. Λοιπόν, ήθελε να προβάλλει τον εαυτό του. Οπότε υπάρχει μια χειραγώγηση έτσι, από τις δύο πλευρές. Αλλά αυτό που θέλω να σας πω είναι, σε αυτό η ηθική, στο ντοκιμαντέρ έχει τρεις πλευρές. Είναι η ευθύνη προς τον χαρακτήρα, που άρχισα να το πω πριν,
η ευθύνη προς το θεατή και η ευθύνη προς αυτό που λέμε την αλήθεια. Αυτό είναι τεράστιο θέμα, ελπίζω να έχουμε χρόνο. Θα ήθελα να πω εγώ σε σχέση με το θεατή. Λοιπόν, θα μου λέγατε, δείξω, λίγοι κάνοντας για τη Χρυσή Αυγή, νομίζω, θα κάνανε παρατήρηση. Θα είχες αυτό να τους... Εγώ λέω, από μόνο του θα εκτεθούν. Είναι το στοίχημα. Και δείχνω τη ταινία, σε διαφορές. Δεν την έδειξα πολύ, τη ταινία αυτή. Νομίζω ότι από τις καλύτερες που κάναμε, γιατί κάναμε συλλογικά, αν και εγώ στο τέλος υπογράφω αυτό, δεν τους αφήνω, δεν είμαστε οι 5 στο μοντάζ, όχι αυτό το απογράψα, γιατί θα γίνει τουρλού η ταινία. Δώστε μου, έχετε την εμπιστοσύνη και άμα σε λέτε, μετά βγάζετε την υπογραφή σας. Και δείχνω την ταινία σε διαφορά, ας πούμε, μετά στην ΕΡΤ δεν θέλανε να την παίξουν, ποτέ, έκλεισε κιόλας η ΕΡΤ. Νομίζω ότι παίξαμε μόνο στο ΕΡΤ Open. Και μετά αν έχω χρόνο να σου πω, γιατί με πολύ θα το πω. Τώρα θέλω να πω κάτι άλλο. Ας ακούσουμε και... Έχεις να παράγει έναν εσωτερικό μονόλογο, πώς έθετε στα διλήμματα και συγχρόνως τα απαντήσεις. Τελειώνω αυτό, εκεί που... Γιατί προβάλλω αυτό το πράγμα. Στο Γαλλικό Ινστιτούτο γίνεται ένα φεστιβάλ, νομίζω το έκανε ο Κώστας ο Σπυροπούλος, σινεμά και πραγματικότητα, και βάζει αυτή την ταινία. Και εγώ έχω 2 μικρά παιδιά, παρά τα ασπρά μου μαλλιά, και η πεθερά μου είχε έρθει από την Κρήτη να κράτησε τα παιδιά. Τελευταία στιγμή λένε τα παιδιά, θέλουμε και εμείς να πάμε σίνεμα. Και έρχονται και βλέπουν την ταινία. Και στο τέλος, η πεθερά μου λέει, του λέω πώς σου φάνηκε, είναι μια γυναίκα που ζει σε ένα χωριό, παπαδιά είναι, και ασχολείται με το μπαξέ, τις κατσίκες κλπ. Και είναι θυμωμένη με αυτή, είναι η κρίση, είναι θυμωμένη με όλα, όπως η μισή Ελλάδα. Και όταν της λέω πώς σου φάνηκε η ταινία, μου λέει, ωραία ήτανε, τώρα ξέρω για ποιον θα ψηφίσω. Και δεν το φαντάστηκα ότι αυτή η ταινία μπορεί να στρατήσει, δώντας αυτό, μπορεί να το πείσει να ψηφίσει Χρυσή Αυγή. Και έγινε. Δεν ξέρω αν ψήφισε στο τέλος, γιατί είναι λίγο μπλα μπλα. Αλλά λέω... αλλά δεν ξέρω αν το έκανα, αν έβαλα comment και λοιπά, αν θα άλλαξε κάτι. Μάρκο, αυτό ακριβώς μου λες εμένα για το λιμενικό. Εσύ έχεις πάρει το πιο κεφτέα, ας πούμε, από τη Χρυσή Αυγή. Τον έχεις κάνει να φαίνεται λίγο ο χαβαλές, ας πούμε, της παρέας, ο οποίος από πίσω κρύβει όλη τη μη πω τώρα και τέτοιο της Χρυσής Αυγής. Οπότε στην ουσία εσύ δεν έχεις καμία πρόθεση να το κάνεις και το ξέρω, αλλά στην ουσία αυτό είναι που έκαναν και τα κανάλια. Βγάζαν όλους αυτούς και καλά είναι λαϊκά παιδιά, βοηθάνε την κυρία στη γειτονιά, κάναν το ένα το άλλο και γι' αυτό ο περισσότερος κόσμος ψήφισε Χρυσή Αυγή μέχρι να δει τι πραγματικά είναι. Άρα καλύτερα να κάνουμε τους χαρακτήρες δυσδιάστατους και να μην... Έχουμε, ας πούμε, μια ανθρώπινη πλευρά που είναι ότι αγωνιά στην αρχή, αν θα πετύχει εκδήλωση θα φέρει την έξω. Κοίταξε, ήταν μια μεγάλη συζήτηση που έχετε ακούσει όλοι, τουλάχιστον οι πιο μεγάλοι από εσάς, όταν βγήκε η ταινία τις τελευταίες στιγμές του Χίτλερ με τον Μπρούνο Γκάνς. Και λέγανε το Χίτλερ, άμα το δείχνει σαν χαρακτήρα, θα έχει έμπαθη, ας πούμε, και οπότε θα γίνει άνθρωπος και αυτό δεν θα είναι πια το τέρας. Εγώ, όταν βλέπω ότι ο Χίτλερ αγαπούσε την ερωμηνή του και ιδιαίτερα το σκυλί του, μου το κάνει πιο σατανικό. Γιατί αν ήταν ένας δαίμονας, ας πούμε, δεν έχει τίποτα ανθρωπίνο. Αν αυτός μπορεί να αγαπήσει ένα σκυλί και κάνει αυτό που έκανε, για μένα είναι πιο... Και το ίδιο όταν ο Παναγιώταρος, που τελικά είναι ο μπουλής της τάξης που λέει χοντράδες και λοιπά, όταν αυτός μετά κάνει αυτό που κάνει και λέει, και να μην το κάνει ο ίδιος, να κάνουν άλλοι, αλλά λέει αυτά τα πράγματα δημοσίως, να εξητάρει το λαό, να σκοτώσει τους Πακιστάνους, είναι ακόμα χειρότερο. Θέλει ακόμα πιο πολύ φυλακή αυτός ο άνθρωπος. Ωραίο debate.
Ωραίο. Πάμε όμως σε κανένα κλιπ, γιατί εγώ έχω και την αγωνία της ώρας. Έχει μείνει ένα καναπεδάκι. Ας πάμε στη Μαριάννα, με κριτήρια καθαρά τυχαία. Και από την επιλογή να πάμε... Ποιο θέλεις από τα δύο? Πάμε στο Longest Run. Άρα Οικονόμου Longest Run. هذا لسان السلوى عند راس حمواكي سوريا علينا هرچی وزباتنی ناس قاچاق سیما نجاك وش قسم حكم نكم محكمات ايش نافيه؟ لا خاله محكمه من نافيه ابو 14 مال سر في تختي لكن انا مش خرونا دنا مورد انا سكرتيريو وتتيبوتا قلت تناجي دنو صحافي ما تعبدهم قلت بلا خوش من بكا سناجو اش نزان باجم على القلب بري قباق بري محمد كبريت بذل قضيه خوشورتي بر زحمه اخونو اموت الدنيا عالم 25 سال خورنا Αυτό, από ό,τι καταλάβατε, είναι κομμάτι από το τρέιλερ, δεν είναι κλιπ. Γιατί η Μαριάννα επίσης στήρισε και το όριο της διάρκειας των κλιπ. Είπαμε περίπου 1 λεπτό, μόνη της το έθεσε το όριο και το κράτησε. Όχι, εγώ μετά το έκανα 2, αλλά η Μαριάννα μόνη όχι, δεν υπονοώ τίποτα, Μάρκο, εντάξει. Μαριάννα, γιατί εδώ πριν είχαμε έναν πολιτικό που έχει το μέσα να παραστήσει τον εαυτό του, ας πούμε, με διάφορους τρόπους. Αλλά εδώ εσύ έχεις 2 αδύναμα πρόσωπα σε μια πάρα πολύ ευαίσθητη κατάσταση και έχεις να διαχειριστείς μια ευθύνη. Είσαι ενήλικας, είναι ανήλικοι, κατηγορούνται άδικα για ένα πολύ βαρύ αδίκημα που δεν διέπραξαν. Πώς ήταν αυτό για σένα και τι διλήμματα σου έθεσε? Αυτή την ταινία την ξεκίνησα, συνήθως ξεκινάω τα ντοκιμαντέρ μου επειδή συναντάω κάποιον, δηλαδή ο ανθρώπινος παράγοντας είναι αυτός ο οποίος με ελκύει συνήθως και ξεκινάω να παρακολουθώ μια ιστορία. Εδώ πέρα έγινε λίγο ανάποδα. Αυτό είναι πριν το 2015 που άρχισαν να έρχονται οι ζωές των προσφύγων. Άκουσα αυτή την φοβερή ιστορία, κατά τη γνώμη μου, ότι ανήλικα παιδιά τα οποία προσπαθούν να περάσουν στη χώρα μας, τα πιάνουν στα σύνορα, τους βάζουν μέσα σε μια φυλακή ανηλίκων στο Βόλο και ουσιαστικά τους ξεχνάνε, δεν υπάρχουν μεταφραστές, δεν υπάρχει νομική στήριξη, δηλαδή είναι στο έλεος της δικαιοσύνης. Το παράπτωμα είναι πάρα πολύ σοβαρό και οι περισσότεροι καταδικάζονται σε τουλάχιστον 25 χρόνια. Λοιπόν, το ακούω αυτό και λέω ότι θέλω να κάνω μια ταινία. Η πρόσβαση στις φυλακές ήταν πολύ συγκεκριμένη, είχα 10 μέρες. Μπαίνω μέσα, σας το λέω αυτό γιατί δεν ήξερα αυτούς τους χαρακτήρες. Δηλαδή, μέσα σε 10 μέρες έπρεπε κάπως να πω μέσα από ποιους θα μπορέσω να πω την ιστορία. Όταν κατά κάποιο τρόπο επιλέγω αυτά τα 2 παιδιά, τα οποία επίσης με επιλέγουν, αρχίζω να τους παρακολουθώ. Ο ένας μιλούσε λίγα ελληνικά, ο άλλος τίποτα. Είχα απέναντί μου 2 απόλυτα ευάλωτα πλάσματα. Ένιωσα ότι η ευθύνη μου ήταν τεράστια εκείνη τη στιγμή. Δείχνεις τα πρόσωπά τους, τους εξηγείς τι κάνεις, καταλαβαίνουν τι κάνεις. Μήπως αν μπορέσουν να βγουν από τη φυλακή, μετά θα τους ακολουθεί αυτή η εμπειρία τους όλη τους τη ζωή.
σε ποιο σημείο τους βοηθάει. Δηλαδή υπήρχαν πολλά θέματα τα οποία έπρεπε να αντιμετωπίσω. Αυτό που έγινε αρκετά εμφανές πολύ σύντομα είναι ότι εδώ δημιουργήθηκε μία σχέση παρεδώς. Δηλαδή ένιωσα ότι αυτοί άρχισαν να με χρησιμοποιούν κιόλας. Σου λένε ότι ήταν άτομα τα οποία δεν είχαν στον ήλιο μοίρα και ένιωσαν ότι ίσως μέσα από την παρουσία της κάμερας, λέγοντας την ιστορία τους, το δικαστήριο θα τους αντιμετώπιζε διαφορετικά, ίσως τους βοηθούσα οικονομικά, ίσως τους βοηθούσα μετά, αν βγαίνανε και πότε βγαίνανε, να μπορέσουν να φύγουν από την Ελλάδα. Δεν λέχτηκε ποτέ με πολλά λόγια, αλλά νομίζω ότι αυτό συνέβη και μεταξύ μας, γιατί από την άλλη μεριά άρχισαν να συνεργάζονται και να ανοίγονται σε μένα. Ένα μεγάλο κομμάτι του ντοκιμαντέρ δεν πολύ καταλάβαινα τι λέγανε. Δηλαδή όλες αυτές οι συνομιλίες που γινόντουσαν στο τηλέφωνο, εκ των υστέρων εγώ έμαθα ότι μιλούσαν. Δηλαδή ένιωθα ότι μιλούσαν με μέλη της οικογένειάς τους, αλλά δεν ήξερα ακριβώς τι λέγανε και πώς έμπαινε ο πόλεμος μέσα σε όλη αυτή την ιστορία. Όταν το αντιλήφθηκα, για μένα μου έδινε ένα πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο. Δηλαδή έκανα ακόμα πιο έντονη την απομόνωση αυτών των παιδιών μέσα σε ένα χώρο της φυλακής. Ήξερα, και αυτό ισχύει για όλες μου τις ταινίες, ήξερα ότι το φίλτρο της ηθικής είναι το μοντάζ. Δηλαδή, σε σχέση και με άλλες μου ταινίες, όπου νιώθω ότι δεν είμαι τελείως σίγουρη αν αυτό τώρα πρέπει να το τραβήξω ή όχι, πώς θα τους εκθέσω, αν είναι κακό για τους ίδιους. Ήξερα ότι πάντα υπήρχε το μοντάζ, όπου σαν σύνολο πλέον η ιστορία θα μπορούσε να έχει να βγάλει δηλαδή κάπως την ηθική της υπόσταση. Που σημαίνει ότι μπορείς να δείχνεις και αρνητικά κομμάτια των ανθρώπων, πιο ευάλωτα κομμάτια των ανθρώπων, αλλά προσπαθώ πάντα να το κάνω με όσο περισσότερη αγάπη γίνεται. Εγώ πρέπει κάπου να τους αγαπάω τους ανθρώπους με τους οποίους περνάω χρόνο και κάνω. Και αν αυτή η αγάπη σημαίνει να τους βρεις και ένα καλό δικηγόρο, ότι δεν είναι τόσο φοβερό για σένα. Όχι, δηλαδή ήξερα ότι δεν μπορέσαμε να βρούμε έναν δικηγόρο, δηλαδή το προσπάθησα πάρα πολύ, αλλά δεν το μπορέσαμε, αλλά καταφέροντας να έχουμε πρόσβαση μέσα στο δικαστήριο, σαφέστατα έκανε μεγάλη διαφορά και στο ένα και στο άλλο. Το δεύτερο δεν το δείχνουμε γιατί δεν μας δώσαν πρόσβαση, αλλά ήμασταν εκεί. Και μετά, απλώς να σας πω ότι κάποια στιγμή αποφυλακίζεται ο μικρός, ο οποίος δεν μιλάει και ίχνος ελληνικών, δεν έχει καθόλου χρήματα, τίποτα, και ανοίγει απλώς η πόρτα της φυλακής και του λένε πήγαινε στο Βόλο και του λένε τώρα πήγαινε στην Αθήνα. Και βγαίνει ανοίγει η πόρτα της φυλακής και δεν ξέρει να πάει δεξιά, αριστερά κτλ. Εκεί πέρα, σαφώς ήμασταν εμείς εκεί, τον βοηθήσαμε, ήμασταν στην Αθήνα. Τέλος πάντων, από εκεί και πέρα βγαίνει και από το χώρο της ταινίας και του ντοκιμαντέρ και ναι, δηλαδή, ξέρεις, βοηθήθηκαν αυτά τα παιδιά. Όντως, είπες την μαγική έκφραση ότι είναι κάπως Δούνε και Λαβίν. Όπως κοινικά θα λέγαμε γενικά για τις ανθρώπινες σχέσεις, πόσο μάλλον και γι' αυτό. Ναι. Ήρθε η σειρά του Χρυσού Αλέξανδρου, του Σταύρου Ψηλάκη. Σταύρο, να ξεκινήσουμε με το «Άλλος δρόμος», δεν υπήρχε? Οι παράνομοι, επικηρυγμένοι αντάρτες Νίκος Κοκοβλής, Παγώνα Κοκοβλή, αδερφή του Νίκου, Αργυρόπολη Χρονάκη, Σταμάτης Μαριόλης, Γιάννης Λιονάκης και Κωστής Λιονάκης, αδερφός του Γιάννη, έφευγαν από την Ελλάδα με εντολή του Κομμουνιστικού Κόμματος, αφού κρύβονταν για 15 περίπου χρόνια στο νομό Χανίων στην Κρήτη. Γιατί παραμείνατε στην Κρήτη όλα αυτά τα χρόνια? Γιατί δεν φεύγετε? Η ίδια η γραμμή του κόμματος δεν ήταν ξεκαθαρισμένη ποτέ.
Και μέχρι το 56 που έγινε η έκτη Ολομέλεια, τα πράγματα δεν ήταν ξεκαθαρισμένα. Από την αρχή αυτοί είπανε μόνο για τους αρρώστους να φύγουν. Για μας δεν είπανε να φύγουν. Εμείς δεν είπαν ούτε ναι ούτε όχι. Όμως εβάλανε αυτό το θέμα. Ανασυγκρότηση των παράνομων οργανώσεων και συνδυασμός νόμιμης και παράνομης δουλειάς. Και αυτό κάναμε. Αυτό κάναμε όλα αυτά τα χρόνια. Εάν υποχωρούσαμε και λέγαμε παραδεινόμαστε και κάναμε κάποια δήλωση, δεν θα μας κάνανε τίποτα. Αλλά εμείς ούτε το διανοηθήκαμε ποτέ αυτό το πράγμα. Θέλαμε, ας πούμε, μέχρι τέλος. Λέμε θα πεθάνουμε, θα πεθάνουμε. Δεν είχαμε το ελεύθερο να φύγουμε. Είμαστε σαν επιστρατευμένοι. Δεν μπορούσαμε. Δηλαδή, δεν μπορούσαμε να φύγουμε. Δεν μπορούσαμε να το βάλουμε καν. Ήταν μια επανάσταση. Και ακολουθούσαμε τη γραμμή της επανάστασης. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ και εσάς που παρευρίσκεστε. Πριν μπω στο απόσπασμα που είδαμε και με αφορμή διάφορα πράγματα που υπόθηκαν πριν, αλλά τα είχα στο νου μου και πριν τα ακούσω αυτά, θέλω να ξεκινήσω με δύο-τρία πράγματα και μετά θα σας πω ποιο ήταν το ηθικό δίλημμα εδώ πέρα. Καταρχήν, πιστεύω απόλυτα το ντοκιμαντέρ είναι μυθοπλασία 100%. Δεν έχω καμιά αμφιβολία. Όσο περνάνε τα χρόνια είμαι απόλυτα πεισμένος γι' αυτό ότι είναι μια ταινία μυθοπλασίας καθαρά που απλά γίνεται με διαφορετικούς όρους από ότι οι αυτές που λένε ταινίες κανονικές τις λένε όπως θέλεις. Θα πω 3 φράσεις που είναι σαν αποφθέγματα που το επιβεβαιώνουν. Η πρώτη είναι ένα απόσπασμα ποίηματος του Αργύρη του Χιόνι που λέει «Ό,τι περιγράφω με περιγράφει». Η δεύτερη είναι ότι κάθε φορά λέμε την αλήθεια που μπορούμε να πούμε. Τόσο μπορούμε κάθε φορά, ξέρουμε, τόσο είμαστε σε θέση να παραδεχτούμε και τόσο κρίνουμε ότι μπορούμε να πούμε. Και το τρίτο, ότι δεν υπάρχουν γεγονότα, υπάρχουν ερμηνείες των γεγονότων. Δεν θέλω να επικαλεστώ ποιος είπε τη μία την άλλη, έτσι. Ας τα πάρουμε ότι κάπου τα είδαμε γραμμένα, κάπου τα ακούσαμε. Ξεκινώντας από τα 3 αυτά, να τα πω αποφθέγματα, είμαι απολύτως σίγουρος μέσα μου και έτσι το αντιμετωπίζω, ότι το ντοκιμαντέρ είναι μία μυθοπλασία. Εάν κάποιος χαρακτήρας με εγωίτευσε, είχα μια πολύ καλή σχέση μαζί του και μου ανοίχτηκε και άρχισαμε και ανταλλάσσαμε, γιατί δεν είναι από τη μια μεριά όλο αυτό το πράγμα. Όσο τραβάς κάποιον, άλλο τόσο τραβάς και τον ίδιο τον εαυτό σου. Εσείς έχετε αυτό το διάλογο, εσένα η δικιά σου παρουσία μέσα σε ένα χώρο που διαδραματίζονται κάποια πράγματα έχει προκαλέσει αυτή την έκρηξη ενέργειας, δεν ξέρω όπως θέλετε ονομάστε το, και επίσης για το ίδιο γεγονός 100 άνθρωποι να κάτσουν δίπλα θα το φωτίσει ο καθένας διαφορετικά. Εσύ διαλέγεις να φωτίσεις ορισμένα πράγματα. Γι' αυτό ό,τι περιγράφω με περιγράφει. Εγώ τα κάνω όλα αυτά. Με βάση αυτό το κριτήριο λοιπόν δεν έχω καμιά ψευδέστηση ούτε αντικειμενικότητας, ούτε αλήθειας, ούτε τίποτα και δεν ξέρω και αυτές οι έννοιες αν σημαίνουν τίποτα. Για μένα τουλάχιστον δεν σημαίνει τίποτα. Η αλήθεια, η μόνη ικανοποιητική ερμηνεία που είχα δει είναι το α στερετικό και η λύθη. Αυτό που αποσπάς από τη λύθη. Φανερώνεις δηλαδή ένα πράγμα. Τίποτα άλλο για μένα δεν σημαίνει αλήθεια. Ξεκινώντας από αυτές τις διαπιστώσεις που είναι κρίσιμες νομίζω, όλα τα διλήμματα που ανέφεραν οι συνάδελφοι πριν, που εκτιμώ πολύ και σέβομαι και τη δουλειά τους, έτσι, όλα τα διλήμματα τα έχω αντιμετωπίσει και εγώ σε μεγάλο βαθμό. Ποιο άλλο θα δίνω στον εαυτό μου? Ότι ποτέ δεν κάνω ταινία για ένα πρόσωπο που δεν αγαπώ και που δεν συμπαθώ και που δεν με εγωιτεύει.
Δεν με ενδιαφέρει. Επίσης, το ηθικό θέμα ξεκινάει από το πώς τοποθετείς τον εαυτό σου σε σχέση με τον άλλο. Εάν το βάλεις από πάνω, αν τον βάλεις χωριστά, είναι άλλη η σχέση που θα έχετε και άλλο αποτέλεσμα θα βγάλει στο μοντάζ από το αν είσαστε ισότιμοι. Και εκείνη την ώρα σε μια σπλαχνική σχέση ανταλλάσσετε πράγματα, ανταλλάσσετε δώρα θα έλεγα. Είναι άλλο πράγμα το ένα και άλλο το άλλο. Σε αυτά που λέω μέχρι τώρα δεν έχω κανένα ενδιαφέρον να κάνω ταινία για τη Χρυσή Αυγή. Δεν έχω κανένα ενδιαφέρον να κάνω ταινία για τους μετανάστες και τους λιμενικούς και τους άλλους που είναι στις απλώστρες. Έχω τις απόψεις μου για αυτά, αλλά δεν μου βγαίνει και προφανώς οι συνάδελφοι έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά και κάνουν τη δουλειά, ελπίζοντας ότι δεν ισχύει αυτό που είπε η πεθερά του Μάρκου. Ότι δεν είναι η πρόθεσή μου, δηλαδή κάνοντας ένα ντοκιμαντέρ να καταγγείλω κάτι, να διορθώσω κάτι. Δεν έχω τέτοιες απόψεις, δεν ξέρω τίποτα τέτοιο. Δεν ξέρω, δεν είμαι από τους ανθρώπους που ξέρουν. Και το μόνο που με καθησυχάζει μέσα μου, έτσι μ' αρέσει ρε παιδί, ξέρω πώς να το πω, είναι εάν έχω ζήσει εμπειρίες με κάποιους ανθρώπους, έχουμε ανταλλάξει γοητεία ο ένας απέναντι στον άλλο. Φωνάζω και το θεατή και του λέω, έλα να δεις, δεν είναι όμορφος? Δεν κάνω τίποτα άλλο. Πολύ λίγο όλο αυτό, έτσι το παραδέχομαι, αυτό κάνω. Δεν ξέρω αν σας αρέσει, δεν ξέρω αν προσφέρω κοινωνικό έργο και δεν με ενδιαφέρει σε τελευταία ανάλυση. Πραγματικά το χαίρομαι. Πραγματικά το χαίρομαι. Και μιλώντας πιο χαμηλόφωνα, αν χαίρεσαι κάτι και είσαι πραγματικά μέσα σε αυτό που κάνεις, να είσαι σίγουρος ότι θα το χωράνε πολύ περισσότεροι. Τα λέει πολύ ωραία, αξίζει το Χρυσό Αλέξανδρο. Για πες μας και για αυτή την ταινία. Τώρα πάμε στην ταινία. Το Άλλος δρόμος δεν υπήρχε. Είναι μια ταινία που αναφέρεται σε υπολείμματα του Δημοκρατικού Στρατού στην Κρήτη, που μετά το τέλος του εμφυλίου πολέμου, αφού αποδεκατίστηκαν σε διάφορες φάσεις, είχαν απομείνει τελικά 8 πρόσωπα και για 14 χρόνια κρυβότανε στα Λευκά Όρη, σε σπηλιές, σε σπίτια, σε χωριά, σε στάβλους, διάφορα μέρη. Όλα αυτά τα περιγράφει το ζεύγος του Νίκος και Αργυρό Κοκοβλή στο βιβλίο που έχει τον ίδιο τίτλο. Άλλος δρόμος δεν υπήρχε. Και η ανάγνωση του βιβλίου ήταν η αφορμή να έρθω σε επαφή μαζί τους. Στην πορεία, ρωτώντας αν υπάρχουν και άλλοι σύντροφοί σας που ζουν ακόμη, μου δείξαν και το Γιάννη το Λιονάκη. Η ταινία έγινε πάνω στα πρόσωπα. Δεν στηρίζομαι σε μαρτυρίες, έτσι έγινε το ένα και το άλλο και το άλλο. Εάν δεν έχω τα ίδια τα πρόσωπα που πήρανε την απόφαση στην οριακή αυτή, στην κρίσιμη στιγμή της ζωής τους, ότι εμείς δεν θα παραδοθούμε, εμείς θα παραμείνουμε εκεί, θέλοντας να κρατήσουμε μια αξιοπρέπεια. Αυτό μπορούμε να κάνουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο, έτσι σαν χαρακτήρες. Το να μου τα αφηγηθεί κάποιος άλλος δεν μου λέει τίποτα. Είμαι τυχερός που τους είχα ζωντανούς αυτούς τους ανθρώπους και όλη η δύναμη της απόφασής τους αποτυπώνεται στο λόγο τους, σε όλα αυτά τα πράγματα, έτσι. Καταγράφεται όλη αυτή η ιστορία, αλλά επειδή απέκτησα αρκετά φιλική σχέση με αυτούς, στην πορεία διαπιστώνω ότι παρά το ότι είχαν μείνει 8 άτομα, το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα, όλη τη δεκαετία του 58 άτομα ήταν. Έτσι. Που νιώθεις ας πούμε τη δυσκολία που περάσαν, τα νιώθεις όλα αυτά. Είναι και άνθρωποι όμως, παιδιά. Όσο υπήρχε ο εμφύλιος απ' έξω, υπάρχει και ο εμφύλιος μέσα τους, ανάμεσά τους. Και για να μην ιδεολογικοποιήσουμε τα πράγματα, θα σας δώσω την εξής εικόνα. Υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος, ανθίζει, κάνει, τον χαίρεστε. Έτσι ήταν όταν ξεκινούσε όλο αυτό το πράγμα. Μετά 14 χρόνια δεν είναι ο ίδιος έρωτας. Είναι κάτι άλλο. Μέσα από τις αφηγήσεις λοιπόν,
χωρίς να θέλει κανείς να μειώσει τον άλλο, εγώ απέκτησα και την άλλη εικόνα του εμφύλιου μεταξύ τους. Ένας εμφύλιος μεταξύ τους. Πραγματικά για τη δικιά μου προσέγγιση του κόσμου έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δεν το έκανα και δεν θα το έκανα ποτέ ηθικά, γιατί όσα μου είπανε δεν ήταν για αυτό το λόγο. Μου τα είπανε για άλλο λόγο. Είμαι μιας γενιάς παλιότερης. Τους έχω αυτούς τους ανθρώπους κάπως ψηλά στη συνείδησή μου για τον αγώνα τους που κάναν, για τη στάση ζωής που κρατήσανε, και δεν μπορώ να αρχίσω την άλλη ιστορία. Δεν άντεχα να την κάνω. Μέσα μου έλεγα ότι θα βρεθεί η επόμενη γενιά, κάτι θα κάνει. Μάλιστα. Να περάσουμε σε μερικές ερωτήσεις, να το κάνουμε λίγο έτσι πιο συμμετοχική παρατήρηση τώρα. Ναι, καλησπέρα και από μένα. Να βοηθήσω λίγο με το συντονισμό του Q&A. Επειδή φαντάζομαι θα υπάρχουν αρκετές ερωτήσεις και να έχουμε σωστή ροή, να ακολουθήσουμε τυπικά τη διαδικασία. Σηκώνουμε χέρι, περιμένουμε μικρόφωνο και μετά κάνουμε την ερώτηση. Να ξεκινήσουμε από εδώ. Δεν είναι ακριβώς ερώτηση και εγώ έχω αρχίσει να μεγαλώνω, οπότε δεν έχω καμία αμφιβολία ότι δεν θα απαντηθεί το ζήτημα της ηθικής σε αυτό το πάνελ, ενώ το ζήτημα της ηθικής του ντοκιμαντέρ. Απλώς να συμπληρώσω δύο πράγματα που νομίζω θα τέριαζαν εδώ. Ένα από τα βιβλία που διαβάζω τώρα και ένα καταπληκτικό βιβλίο ξεκινάει με τη διερώτηση μιας φεμινίστριας γιατί δεν υπάρχουν πολλές καταγραφές ή σχεδόν καμία καταγραφή μαύρων γυναικών την εποχή της δουλείας. Δεν υπάρχουν στα αμερικάνικα αρχεία σχεδόν τίποτα. Λέει για την έννοια του αρχείου, όπως λέει ο Ντεριντά, ότι αρχείο είναι το σπίτι του άρχοντα. Εμείς οι θεατές και οι ντοκιμαντερίστες, μάλλον οι ντοκιμαντερίστες είναι αρχιοθέτες υπό μία έννοια, και οι θεατές είμαστε αυτοί που μας καλούν στο σπίτι του άρχοντα να διαβάσουμε τα αρχεία που ο άρχοντας αφήνει να διαβάσουμε. Ένα σχόλιο είναι αυτό. Δεύτερον, σε σχέση με αυτό που είχε πει η Κατερίνα, είχα δει κάποτε ένα masterclass του Herzog και μιλούσε για μια ταινία που έχει κάνει που λέγεται Little Dieter Learns to Fly. Ο κεντρικός ήρωας είναι ένας πολύ ιδιαίτερος άνθρωπος και τον βλέπουμε σε διάφορες φάσεις της ταινίας να ανοιγοκλίνει. Όταν μπαίνει σε ένα σπίτι, ανοίγει την πόρτα, την κλείνει και μετά την ξανανοίγει και την ξανακλίνει. Σαν ήταν ένα τικ. Και αυτό το πράγμα, ας πούμε, ήταν σε όλη τη διάρκεια της ταινίας πάρα πολύ ενδιαφέρον. Τι παράξενος άνθρωπος. Και αργότερα, όταν ρωτήσανε τον Herzog γιατί το κάνει αυτό, λέει αυτός δεν το έκανε ποτέ. Εγώ το ζήτησα να το κάνει, γιατί μου φάνηκε ότι ταιριάζει. Λοιπόν, αυτά ήθελα να πω. Δεν έχω όμως ερώτηση. Να σου πω κάτι, αγαπητέ μας Μισουρίδη. Πολύ αγαπητέ. Θα ήθελα να κάνω ακόμα μια διευκρίνηση. Θα συμφωνήσει και εσύ με αυτό. Ότι όταν αναφέρομαι σε αυτή τη στάση, δεν εννοώ, ας πούμε, να πάρω την ταινία που έκανε ο Σταύρος μας και να τους πω να κάνουν κάτι που δεν ήταν. Δηλαδή, μία ταινία που αναφέρεται στην ιστορία ή την ταινία που έκανε η Μαριάννα και να βάλω εγώ πράγματα που δεν ήταν. Ενώ όταν κάνω μία ταινία η οποία περισσότερο μιλά για μένα. Δηλαδή, συναντιέμαι με το χαρακτήρα με κάτι πολύ πιο εσωτερικό που δεν ενδιαφέρεται, ας πούμε, για την ιστορία ή για την πληροφορία και φτιάχνουμε μαζί ένα κόσμο ο οποίος, αν θες, είναι έξω από την ιστορία. Αν μπορούσα να το πω έτσι, ας πούμε, το λέω άσχημα. Αλλά με την έννοια αυτή ότι μπορώ να επινοήσω στοιχεία, όπως ακριβώς το παράδειγμα που έφερες. Όχι να πω να βάλω ιστορικά στοιχεία ή να βάλω... Εγώ τράβαγα τον κύριο Ραγκούση, ας πούμε. Ήταν το μοναδικό γύρισμα που έκανα στη ζωή μου, στην ταινία Δημοκρατία Δρόμος του Σταυρού, στο οποίο δεν ήθελα να το κάνω. Δηλαδή ήμουν εκεί και δεν ήθελα να είμαι εκεί. Έτσι, δηλαδή ένιωσα πάρα πολύ άσχημα που ήμουν εκεί. Ο μοναδικός χαρακτήρας που τράβαγα και δεν ήθελα να τον τραβήξω. Γιατί και εγώ κάνω για ανθρώπους που με συγκινούν, βαθιά με συγκινούν. Δεν με ενδιαφέρει να κάνω ταινία για κάποιον και να το κοιτάω αφιψηλού ή να λέω στους θεατές, κοιτάξτε τι γελίος που είναι. Ή εγώ είμαι καλύτερη. Γιατί βάζω και το θεατή στην ίδια θέση, άμα λέω τι γελίος που είναι. Ότι όλοι εμείς είμαστε καλύτεροι από αυτό που είναι στην οθόνη. Δεν με ενδιαφέρει ποτέ αυτό το πράγμα. Ναι, αυτό συμφωνώ. Όχι, ας ακούσουμε για κάποιον κάτω τον 50. Εδώ έφυγε. Εσύ.
Εγώ έχω δύο. Το ένα είναι ερώτηση και το άλλο είναι ένα σχόλιο. Μου έκανε λίγο εντύπωση όλη η συζήτηση για τις δράσεις της κυρίας Πατρώνη και το αν θα έκανε κάτι ο χαρακτήρας ή δεν θα έκανε. Ενώ νομίζω και μια συνέντευξη επίσης δεν θα την έκανε. Δηλαδή δεν θα καθόταν έτσι μπροστά σε μια κάμερα να αρχίσει να μιλάει. Οπότε νομίζω αυτό δεν τελειώνει. Αν μπει σε συζήτηση του τι θα έκανε ή δεν θα έκανε ο χαρακτήρας, από τη στιγμή που παίρνει την κάμερα και αρχίσει αυτή τη σχέση, μάλλον θα κάνει και κάποια πράγματα που δεν θα έκανε. Και το άλλο είναι ότι θα ήθελα να ακούσω και από τον κύριο Καρακάση ένα ηθικό δίλημμα. Αυτά. Όχι, αυτό είναι εκτός πλαισίου. Ευχαριστούμε πολύ. Next. Καλημέρα σας. Τώρα κάποια σκέψη συνολικά πάνω σε όλη τη συζήτηση. Κυρίως λίγο στην αρχή σε αυτά που είπε και ο κύριος Γκαστέν και ο κύριος Τσακύρης. Πρώτα για τις αρχές, να είμαστε τη συνέπεια απέναντι στην αλήθεια και στο θέμα κτλ. Και ότι ο κύριος Γκαστέν, ας πούμε, δεν θα έκανε σχόλιο όπως έκανε, ας πούμε, ο κύριος Τσακύρης για στο κομμάτι στο ντοκιμαντέρ, που για μένα είναι, ας πούμε, η αντίστοιξη των ανθρώπων που κάνουν το μπάνιο τους και στα 100 μέτρα δίπλα, ας πούμε. Μπορεί να μην είναι πάρα πολύ ευθεία, αλλά στην ουσία είναι κάποιο ψέξιμο, ας πούμε. Πρέπει να είμαστε, ας πούμε, συνεπείς, ο δημιουργός είναι συνεπής απέναντι όλα σε αυτά, αλλά επιλέγει το θέμα του, δεν έχει κάποια άποψη στην αρχή, δηλαδή έχει κάποιο λόγο να επιλέξει να ξοδέψει τόσο χρόνο από τη ζωή του και όλο του δημιουργικό για να κάνει την ταινία. Ή μπορεί να θέλει να ψάξει κάτι, αλλά όταν φτάνει στο μοντάζ στο τέλος δεν έχει μία άποψη πάνω σε αυτό το θέμα. Και εφόσον την έχει αυτός, δεν πρέπει να περάσει, ή κατά πόσο θα το αφήσει να περάσει μέσα. Θέλω να πω, δηλαδή, η ταινία είναι και μια προσωπική δουλειά. Άμα την κάνει και δεν υπάρχει και το δικό του κομμάτι μέσα, το σχόλιο αυτό, τότε ποια είναι η ουσία σε αυτό και πλέον το κάνει αυτός ή είναι μια δουλειά μετά? Ναι, δηλαδή πόσο ουδέτερο είναι το κείμενό σου τελικά? Θα ήθελα να σου απαντήσω και να πάρω θέση εναντίον κάποια πράγματα που άκουσα από τους αγαπημένους συνεργάτες και συνάδελφοι. Άκουσα αυτό και με τσαντίζει, αυτό που ονομάζεις εσύ μεταμοντέρνο, ότι το ντοκιμαντέρ και η φιξιόν είναι το ίδιο πράγμα. Όχι, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Για μένα υπάρχει μια κόκκινη γραμμή ανάμεσα. Δεν λέω ότι το ντοκιμαντέρ δεν έχει κάτι όχι, σαν το Σταύρο. Όχι. Εσύ το ονόμασες πολύ καλά μεταμοντερνισμό. Δηλαδή δεν υπάρχει πραγματικότητα, δεν υπάρχει αυτό, δεν υπάρχει αλήθεια. Όλα αυτά είναι μια αφήγηση. Αυτό ακούμε συνέχεια και νομίζω ότι η πρακτική των συναδελφών μας είναι αντίθετη, καθέτως αντίθετη, και της Κατέρινας και του Σταύρου. Η Μαριάννα δεν είπε για τέτοια, είπες λίγο για τέτοια. Είναι κάθετος αντίθετη με αυτή την άποψη. Ναι, υπάρχει μια πραγματικότητα, αν περπατάω 3 βήματα πέφτω. Δεν μπορώ να με κάνω να περπατήσω στο αυτό. Δεν ξέρω να το κάνω ακόμα, μπορεί στο μέλλον να το κάνω. Δεν μπορώ να το κάνω. Και μέσα σε μια εποχή που της λεγόμενης virtual reality, alternative reality, που βλέπετε πόσο επικίνδυνη μπορεί να είναι αυτή η άποψη. Και κάνω ντοκιμαντέρ, ναι, να δείξω την πραγματικότητα που φεύγει. Αυτό που νομίζω, δεν ξέρω τι είναι η πραγματικότητα. Να φανερώνω την πραγματικότητα, την αλήθεια, ετυμολογικά, αλήθεια, πάνω να πει αποκαλύπτω. Άρα η αλήθεια είναι πότε κρυμμένη, είναι πότε φεύγει, δεν ξέρω που είναι. Η αλήθεια σήμερα, ναι, μπορεί να είναι αυτό. Αλλά αν η αλήθεια δεν ξέρω τι είναι, ξέρω τι είναι το ψέμα. Ξέρω πολύ καλά τι είναι το ψέμα. Και μπορεί με αυτή την άποψη ότι όλα είναι μυθοπλασία να πεις ψέματα. Και βλέπω πολλά ντοκιμαντέρ που λένε ψέματα. Ξεκινάει σαν ντοκιμαντέρ και είναι φτιακτά, λένε ψέματα, το έχουν φτιάξει. Λοιπόν, πώς κάνεις? Γιατί η πραγματικότητα δεν είναι άμεση, πρέπει να την αποκαλύψεις. Και νομίζω η δουλειά του ντοκιμαντέρ είναι να αποκαλύψει αυτά που δεν βλέπουμε. Αυτό που λέμε πραγματικότητα μπορεί να είναι μεγάλο ψέμα. Ή μπορεί να είναι κάτι έχουμε συνηθίσει να δούμε έτσι.
πίσω από αυτό που λέμε πραγματικότητα υπάρχει ένα πραγματικό. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει ένα πραγματικό. Δεν είναι όλα αυτός ο κόσμος που βλέπω. Δεν είναι ένα όνειρο. Είναι πράγματα που έχουν ψέματα. Δεν μπορώ να πηδήξω από το παραθύρο και να μείνω στον αέρα, πέφτω. Λοιπόν, ο Νιούτον είπε πέφτω. Γι' αυτό το λόγο ο Einstein λέει κάτι άλλο. Άρα ο Νιούτον το είδε μόνο ένα μέρος. Και μετά από τα Einstein θα ακολουθήσει. Αλλά υπάρχει όμως, ισχύει αυτό που έλεγε ο Νιούτον, ότι πέφτει το μήλο. Λοιπόν, και είμαστε σε έναν κόσμο που συνέχεια είναι σκεπτικό το ένα και το άλλο, και έτσι δικαιωνόμαστε τα τέρατα, τις πιο τερατώδεις ιδεολογίες με αυτό το σκεπτικό. Και αυτό το σκεπτικό δεν αντιστοιχεί στη πρακτική σας. Μην το σκεφτείτε λιγάκι. Δεν αντιστοιχεί αυτή. Όχι, ωραία σκέψη έχουν και όλοι. Αυτό, σε πολλά συμφωνώ. Αλλά με αυτή τη λέξη να πούνε το ντοκιμαντέρ είναι φίξιον, είναι πολύ επικίνδυνο. Και η γοητεία του ντοκιμαντέρ, λατρεύω το φίξιον, ξεκινήσα από φίξιον, μπορεί να τελειώσω με φίξιον, αλλά το ντοκιμαντέρ είναι κάτι άλλο, αποκαλύπτει κάτι που δεν είδες ποτέ. Είναι μπροστά σου και δεν το βλέπεις. Αυτό είναι το ντοκιμαντέρ. Να δείξεις αυτό που είναι μπροστά σου, να φανερωθεί αυτό το πράγμα. Χρησιμοποιείς μέσα που μπορεί να είναι μυθοπλασία. Στείνεις κάποια πράγματα. Και οι μεγάλοι ντοκιμαντερίστες είναι αυτοί που δείχνουν αυτό το στήσιμο. Είδα τη τελευταία ταινία του Pardon, που για μένα είναι το μεγαλύτερος ντοκιμαντερίστας, και στείνει 2 άτομα μπροστά σε ένα παράθυρο. 2 άτομα που έχει βρει τυχαία στον δρόμο. Αλλά τους αφήνει να πούνε ό,τι θέλουν. Θυμίζω την ερώτηση του Θεόφιλου. Ήτανε λίγο πολύ, αν κατάλαβα καλά. Αυτό, εγώ επιμένω. Όταν πας εσύ να τραβήξεις, εσύ τέλος πάντων η Νικολία τον Παναγιώτερο, έχεις μια άποψη που στο τέλος, παρά την ουδετερότητα της παρατήρησής σου και παρά το ότι έχεις κάνει μοντάζ και έτσι κι αλλιώς, τελικά θα επιβεβαιώσεις το μοντάζ αυτή την προκατάληψη. Όχι καθόλου. Κάνω ταινίες, κάνω ντοκιμαντέρ να αποκαλύψω αυτό που δεν ξέρω. Και είμαι άνθρωπος από τα 13 μου που ασχολήθηκα με την πολιτική πάρα πολύ. Ξόδεψα τα νιάτα μου για πολιτική σε πορείες, να κολλήσω αφίσες, να ξυπνήσω στις 5 το πρωί, να πάω σε εργοστάσια κλπ. Κάποια στιγμή στα 30 τα άφησα. Αλλά μου έχει μείνει αυτό ο γιος της πολιτικής. Και αυτό, αλλά ήθελα σε αυτή τη ταινία να μην κρίνω, να βάλω στο ίδιο επίπεδο τη Χρυσή Αυγή, το ΣΥΡΙΖΑ, όχι, να αποκαλύψω τι είναι πολιτική. Αυτό με ενδιαφέρει. Τι είναι πολιτική, τι είναι αυτή η σχέση που έχει ένα υποψήφιο με αυτό το ψηφίζουν. Και μια ταινία που θέλω να κάνω, δεν ξέρω αν θα την καταφέρω, μια ταινία τη Βουλή. Δεν έχει γίνει ταινία τη Βουλή. Όλοι μιλάνε τη Βουλή, και επειδή έτυχε με αυτή την ταινία να μπω μέσα στη Βουλή, είναι ένας κόσμος που κανείς δεν ξέρει. Και νομίζω ότι έχουμε δημοκρατία. Και ο ναός της δημοκρατίας είναι η Βουλή. Και δεν ξέρουμε τι γίνεται στη Βουλή. Και θέλω να πάω στη Βουλή, αλλά χωρίς προκαταλήψεις. Έχω προκαταλήψεις, όπως κάθε άνθρωπος. Είμαι, ας πούμε, πιστεύω, συνείδητος πολίτης που λένε. Αλλά όταν κάνω ταινία, δεν ξέρω πια τίποτα. Το ντοκιμαντέρ είναι να βγάλεις τα γυαλιά και ξαναβλέπει το κόσμο. Όπου σε πάει. Και έχει ρίσκο. Έχει ρίσκο να ψηφίσουν Χρυσή Αυγή μετά. Έχει ρίσκο. Στο παίρνω το ρίσκο. Αλλά θέλετε, υπάρχουν πολλές ευθύνες που έχεις στην πλάτη σου όταν κάνεις μια ταινία. Και αυτό είναι ακριβώς. Το ντοκιμαντέρ έχει αυτή τη διαφορά με τη μυθοπλασία. Όπως υπάρχει και ένα βιβλίο, ο ζωγράφος των μαχών, που είναι ένας φωτογράφος που έχει καλύψει τον πόλεμο στη Ιουγκοσλαβία και κάπου έχει αποτραβηχτεί σε ένα φάρο και πηγαίνει και τον βρίσκει ένας Ιουγκοσλάβος, δεν θυμάμαι ποια από τις χώρες, που πάει εκεί για να τον σκοτώσει, γιατί ένα από τα εξώφυλλα που έκανε ήταν η αδερφή του και έτσι την βρήκαν οι εχθροί και πήγαν, τη βίασαν και έκαψαν και το σπίτι. Ακριβώς από αυτό το εξώφυλλο. Οπότε ο αδερφός της τον ψάχνει και τον βρίσκει εκεί με σκοπό να τον σκοτώσει. Ακριβώς αυτό δεν συμβαίνει ποτέ στη μυθοπλασία. Στη μυθοπλασία πέφτουν οι σφαίρες σαν χαλάζι. Οι σφαλιάρες, αυτές οι σφαλιάρες δεν είναι τίποτα, έτσι. Έχει τεράστια διαφορά. Απλά αυτό που συζητάμε τώρα είναι το θέμα που επιλέγεις να καταπιαστείς. Δεν είναι όλα τα ντοκιμαντέρ μόνο προσωπικά,
δεν είναι όλα τα ντοκιμαντέρ μόνο πολιτικά. Αλλά όταν καταπιάνεσαι με κάτι που έχει να κάνει με το current affairs, με την πραγματικότητα που συμβαίνει, δεν μπορείς να πεις ότι τίποτα είναι μυθοπλασία. Έτσι, είναι η πραγματικότητα. Το όταν θέλεις να κάνεις κάτι πιο προσωπικό, προφανώς είναι η σχέση σου με τον πρωταγωνιστή σου, την πρωταγωνίστρια, έχει μια ελευθερία διαφορετική. Δεν είναι όλα τα είδη του ντοκιμαντέρ, όπως και ο κινηματογράφος. Όλο αυτό με τα είδη είναι λίγο περίεργο. Αλλά δεν μπορούμε να λέμε ότι η περίπτωση της Χρυσής Αυγής ή αυτό που καταπιάνεται με τη Χρυσή Αυγή ή... Εγώ έχω έρθει εδώ πέρα με συνοδεία αστυνομίας, ας πούμε, για ντοκιμαντέρ. Τι σημαίνει αυτό, ότι είναι μυθοπλασία? Και με απειλές και όλα αυτά, και όχι εγώ, πολλοί άνθρωποι. Όπως και δεν χρειάζεται να κάνεις ένα ντοκιμαντέρ. Δεν το καταλαβαίνω αυτό που δείχνει ένας τον άλλον. Εγώ έχω κάνει και την αρχαιολόγο, έχω κάνει και το Sugar Town, έχω κάνει... Τι σημαίνει, την πρωταγωνίστριά μου την αγαπούσα, την αγάπησα την πρώτη στιγμή. Το άλλο ήθελα να καταδείξω μια άλλη πραγματικότητα την εποχή των Ολυμπιακών Αγώνων. Τι σημαίνει, ότι κάνουμε ένα είδος ταινιών. Ή κρινόμαστε η ηθική μας από το ένα ντοκιμαντέρ ή από το ένα πλάνο ή οτιδήποτε, και εμείς μεγαλώνουμε, ξεκινάμε. Δεν ξέρω ποιος από εσάς θέλει να ασχοληθεί με το ντοκιμαντέρ, αλλά είναι μια πορεία που αλλάζει και εσύ μέσα από αυτό. Και σας ξαναλέω, το μεγάλο, το crash test, δεν είναι όλα αυτά που λέμε εμείς. Όλοι είσαστε καλοί άνθρωποι. Αλλά όταν μετά κάνεις το πρώτο σου ντοκιμαντέρ, που θα το κάνεις κάπως μόνος σου, κάτι το ένα το άλλο, θα έρθεις σε επαφή με αυτό που λέγεται ο κόσμος του ντοκιμαντέρ. Έχει να κάνει με τα κανάλια, με τα φεστιβάλ, με το ένα με το άλλο. Εκεί έρχεσαι αντιμετωπίσεις και με την ηθική του άλλου. Θέλει το τάδε κανάλι. Τα current affairs έχουν κοπεί σαν slot εντελώς. Δηλαδή υπάρχει ένα στον κόσμο. Οι περισσότεροι θέλουν ντοκιμαντέρ που να έχουν ένα διάσημο πρωταγωνιστή. Είναι και αυτό ένα κομμάτι της ηθικής. Τα κρατικά κανάλια σε όλο τον κόσμο, πέρα τους κόβουν πάρα πολύ τα χρήματα για ντοκιμαντέρ, προσπαθούν να τραβήξουν το νέο κοινό. Άρα όλοι περνάνε στο ίντερνετ, χωρίς να ξέρουν τι είναι αυτό το ίντερνετ. Και κάνουν σλοτάκια ιντερνετικά. Αυτό που ακούγεται τόσο έτσι οικονομικό και τέτοιο, πιστεύετε ότι δεν επηρεάζει την ηθική του χώρου? Εσύ μπορεί να έχεις καλύτερες προθέσεις, να κάνεις το απίστευτο, να αγαπήσεις το χαρακτήρα, να αναδείξεις και την πραγματικότητα και το ένα και το άλλο. Αν δεν το θέλει κανένας, και πώς θα ζεις? Δηλαδή μετά για 30 χρόνια από τη ζωή σου θα είσαι ο ηθικός Δον Κιχώτης που θα κάνει μόνος του και θα κάνει όπως θέλει? Δεν μπορείτε να βγείτε από το πλαίσιο, από την ηθική, την εξωτερική που επικρατεί. Συζητάμε για το μέσα μας, για το ένα και το άλλο, πάρα πολύ ωραία, και είναι και μια πηξίδα για να αντέξουμε με το έξω. Αλλά και το έξω έχει τη δικιά του ηθική. Ερωτήσεις από πίσω. Ναι. Και, Απόστολε, νομίζω μια κουβέντα δικαιούμαι να πω. Ναι. Έτσι, επειδή πολλά σχόλια υπόθηκαν σε αυτά που είπα. Δεν θέλω να ανοίξω ούτε διάλογο ούτε τίποτα. Νιώθω όμως ότι όσα υπόθηκαν μετά, από τον Μάρκο κυρίως, έτσι, επιβεβαιώνουν αυτά που είπα. Αυτό νιώθω. Και δεν θέλω να ανοίξω διάλογο, γιατί άλλα εννοούσα, άλλα είπα και άλλα πέφτουνε. Δεν ξέρω. Όχι, νομίζω ότι προφανώς το να εξισώνουμε το ντοκιμαντέρ με τη μυθοπλασία είναι κάπως μια αιρετική διατύπωση για να πούμε ότι πόσο αδύνατο είναι τελικά να βγάλεις την υποκειμενικότητα από την αναπαράσταση της πραγματικότητας. Οπότε δηλαδή, όταν λέω ότι είναι πολύ συγγενικά αυτά. Όταν λέω ότι ό,τι περιγράφω με περιγράφει, ισχυρίζομαι ότι δεν υπάρχει πραγματική σφαίρα. Και δεν μπαίνω, παιδιά, σε τέτοιο πράγμα. Εσύ είπες για την πραγματική σφαίρα, ναι. Αλλά λες και δεν καταλαβαίνω ότι υπάρχουν οι πραγματικές σφαίρες και οι εικονικές σφαίρες της μυθοπλασίας και ένα σωρό άλλα πράγματα. Τέλος πάντων, εντάξει, όχι, δεν είναι θέμα. Στο τέλος θα αγκαλιαστούμε. Πάμε λίγο σε σχόλια. Καλησπέρα. Πρώτον, ευχαριστώ πάρα πολύ και τους 6 θα πω, και για την παρουσία και για που μιλάτε με τόση ειλικρίνεια. Μία ερώτηση με 2 μέρη. Το πρώτο είναι αρκετά εξειδικευμένο προς τον κύριο Γκαστίν και το δεύτερο απευθύνεται και στον κύριο Γκαστίν και στον κύριο Τσακίρη και στην κυρία Οικονόμου και συνολικά σε όλους.
Δεν έχω δει τα ντοκιμαντέρ που προβλήθηκαν, οπότε κρίνω μόνο με βάση το 1 λεπτό, οπότε μπορώ να λέω κάτι που δεν ισχύει. Ως προς τον κύριο Γκαστίν, το ντοκιμαντέρ για τον κύριο Παναγιώταρο, είπατε ότι είχατε συγκατάθεση και ως προς το τελικό μοντάζ. Η ερώτησή μου είναι αν υπήρχε συγκατάθεση για το τελικό μοντάζ από τον κύριο Παναγιώταρο. Και ως προς αυτό που είδαμε με να εκφράζεται μίσος, ως προς το 1 λεπτό. Δεν ξέρω αν ο κύριος Παναγιώταρος μιλούσε συγκεκριμένα για να κάνουμε επίθεση σε μετανάστες. Εξέφραζε το μίσος, αλλά δεν είδαμε αν προέτρεπε για επίθεση. Και εκείνη η δεύτερη ερώτηση, το ότι συμφωνώ και το ασπάζομαι ως προς το ότι υπάρχει ευθύνη προς τον χαρακτήρα, υπάρχει ευθύνη προς το κοινό, υπάρχει ευθύνη ως προς την αλήθεια, είτε είναι υποκειμενική είτε είναι αντικειμενική. Αν, ας πούμε, εξέφραζε όντως με λέξεις προτροπή προς βίαιες πράξεις ο κύριος Παναγιώταρος και δεν συμφωνούσε στο να υπάρχει αυτό στο ντοκιμαντέρ, τι θα επιλέγατε? Ή αντίστοιχα στην κυρία Οικονόμου, αν, γιατί υπάρχει και η ευθύνη προς το κοινό, αν, ας πούμε, αυτοί οι ανήλικοι που φαίνεται ότι πέσανε θύμα, αν αυτά, γιατί είπατε κιόλας για τη δύναμη του μοντάζ και για το Δούνε και Λαβίν, αν αυτά που λέγανε δημιουργούσαν αμφιβολίες, αν το ότι μήπως τελικά δεν είναι αθώοι. Ως προς την ευθύνη προς το κοινό. Δηλαδή, ένα κοινό μπορεί να μην ήθελα να το δει αυτό. Ως προς την ευθύνη της αλήθειας. Ως προς την ευθύνη και του ατόμου που παίρνετε συνέντευξη και μπορεί να μην δώσει συγκατάθεση. Τι θα κάνατε, θα σπάγατε συγκατάθεση για μια ευρύτερη αλήθεια? Και αυτό που είπε και ο κύριος Τσακίρης, ως προς την ευθύνη. Ευχαριστώ πολύ. Απαντήσω. Κοίταξε, έχει πολύ ενδιαφέρον γιατί η ταινία που δεν είναι μόνο η Χρυσή Αυγή, έτσι, είναι ένα μέρος της ταινίας. Εκεί δοκιμάζω τα όρια μου, εκεί πέρα. Γιατί έχω μια πολύ συγκεκριμένη ως πολίτης θέση με τη Χρυσή Αυγή, ας πούμε. Που είναι, βάλτε τους όλους φυλακή και απόγορευσε τη Χρυσή Αυγή. Ήμουν από την αρχή και δεν κατάλαβα τα αριστερά κόμματα που δεν επέμεναν σε αυτό από την αρχή. Περίμεναν χρόνια να το απογορεύσουν. Στη φυλακή πρέπει να πάω. Τώρα όμως είμαι ντοκιμανταρίστας και κάνω μια ταινία, όχι για τη Χρυσή Αυγή, όχι για τη Νέα Δημοκρατία, κάνω μια ταινία για την πολιτική σχέση που έχουν στις εκλογές, που αυτό είναι βασικό της δημοκρατίας, γι' αυτό λέγεται η ταινία Δημοκρατία, που είναι δίνουμε το ψήφο μας να ψηφίσουμε κάποιον που θα μας αντιπροσωπεύσει. Και αυτός ο άνθρωπος που είναι μπροστά μας πουλάει, ας πούμε, όπως ο άλλος πουλάει σαπούνι, μας πουλάει κάτι να παίρνει το ψήφο μας και να κάνει ό,τι θέλει μετά. Και μετά από 4 χρόνια θα μας ξανακάνει τον ωραίο αυτό. Υπάρχει ένα θέμα και δεν λειτουργεί πια. Είμαι βαθιά δημοκρατικός με την αρχαία έννοια της λέξης, αλλά αυτή η δημοκρατία πρέπει κάτι να αλλάξει και θέλω να δείξω πώς λειτουργεί αυτή η δημοκρατία. Αυτό είναι ο σκοπός της ταινίας. Και είμαι ένα μέρος που εμφανίζεται σαν ανέβει αυτό το τέρας που κάνει ρεζίλη τη χώρα μου. Θεωρώ και χώρα μου, ζω 44 χρόνια, είναι πια χώρα μου. Παρά που προέρχομαι από κάπου αλλού, όπως ακούγεται. Λοιπόν, και θέλω να δείξω και έχει τη Χρυσή Αυγή. Πρώτα απ' όλα, ποτέ δεν ρωτάω σε κανέναν να εγκρίνει το μοντάζ μου. Εγκρίνει αν θέλει να συνεχίσει να είναι στη ταινία αυτή. Αν δεν εγκρίνει το μοντάζ, το κόβω από τη ταινία. Δεν έχει κανένα δικαίωμα να μου πει κανείς ότι κάνει το μοντάζ αλλιώς. Αυτό το συζήτησα με τους συνεργάτες μου. Απλώς έχω το τελευταίο, το final cut που λένε, αλλά συζήτησα με τους συνεργάτες μου. Να μην το συγχαραγωγήσω πιο πολύ από τι έκανα, γιατί λίγο τους συγχαραγώγησα, αλλά με τη συγκατάστασή τους. Λοιπόν, αν υπήρξε κάτι που θεωρώ τερατώδες ή κάτι γι' αυτό, αν είχαν τεκμήριο αυτό, ότι χτύπανε ανθρώπους, θα το έβαλα. Γιατί είναι τεκμήριο εναντίον τους και είμαι συνεπής με την ηθική μου. Εγώ που το έχω, γιατί να μην το βάλω? Δεν είπα να μην το βάλεις. Όχι, είπα ότι όταν βάζεις αντιπαράθεση το Γερμανό με το καράβι και βάζεις summertime, στην ηχητική μπάντα, λες, τονίζεις μια ιστορία άλλη, ενώ εκεί είχες αυτό. Προσωπικά αυτό δεν θα έβαζες ποτέ το χαστούκι. Όχι, δεν είπα αυτό. Το κατάλαβες λάθος. Δεν θα έβαλα ποτέ το Γερμανό. Δεν θα έβαλα ποτέ το summertime. Αυτό.
Αλλά το χαστούκι βέβαια... Είναι κομμάτι ηθικής ή αυτό το... Τέλος πάντων, να συνεχίσω να... Ο κόσμος θα ήταν πολύ βαρετός αν είχατε όλη την ίδια ηθική. Πάμε στη Μαριάννα που έχει να απαντήσει αυτό το σχόλιο. Δεν τελειώσατε να απαντήσω. Σαφώς όταν ξεκίνησε αυτό το ντοκιμαντέρ, ο λόγος που το ξεκίνησα είναι ότι ένιωσα μια βαθιά αδικία. Άρα σαφώς ήμουνα με το μέρος των παιδιών. Όμως το ντοκιμαντέρ αφορά την καταπάτηση των ανθρώπινων δικαιωμάτων. Αυτό με ενδιέφερε. Είναι καθαρά ανθρωποκεντρική η προσέγγιση μου. Δεν είχα αρκετά στοιχεία ώστε εγώ να ξέρω αν όντως το κάναν, δεν το κάναν, είναι ένοχοι, δεν είναι. Και έπαψε να με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιέφερε αυτό. Με ενδιέφερε η καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων κατά κόρον στη συγκεκριμένη περίπτωση που αφορά πάρα πολλά παιδιά. Να δούμε λίγο ένα ακόμα. Εγώ θα πρότεινα να βλέπαμε ένα απόσπασμα από το έργο του Σταύρου, ο άνθρωπος που είναι ναι. Οπότε πάμε στο Ψηλάκης _ άνθρωπος ημερίδα και μετά ίσως χωρίς διακοπή να παίξουμε και το Πατρόνι Μένετ Σι. Και το χειροκρότημα θα αφορά και στα δύο κλιπ. Ναι. Λέμε συνήθως ότι οι άνθρωποι, οι έγκλειστοι επί χρόνια μέσα στα ψυχιατρία έχουν χάσει τα πάντα εκτός από τα λογικά τους. Θέλω να πούμε ότι αυτά που στερούνται είναι βασικά ατομικά δικαιώματα και προσωπικές ελευθερίες. Αυτά τα αυτονόητα για όλους μας που αν τα στερηθεί κανείς θα πεθάνει. Η αίσθηση του προσωπικού χώρου, του χρόνου και πώς κυλάει, των στόχων και των σκοπών στη ζωή, η προσωπική επιθυμία, το προσωπικό γούστο. Ήταν ένα πρόσωπο που είχε. Άγγελος. Αυτό να το βάλουμε κάπου να το βλέπω. Μπελίσιμο. Ξυπνάω γιατί βλέπω το πρωί. Τι σκεφτόσασταν και επιλέξατε αυτά τα κλιπ, Σταύρο πρώτα και Κατερίνα μετά? Αυτό το απόσπασμα που είδαμε είναι από την ταινία «Ο άνθρωπος που ενόχλησε το σύμπαν» στο ψυχιατρίο Χανίων, που παίζεται σήμερα το βράδυ. Είναι πολύ σύντομο απόσπασμα. Δεν είμαι παρόν την ώρα που ο Κώστας ο Πάλμας, ο εκλεκτός αυτός συνεργάτης που δεν ζει πια, το τραβάει. Αλλά πραγματικά με συγκίνησε πάρα πολύ που ο άνθρωπος που τρώει το φαΐ του κάνει έτσι και η κάμερα φεύγει αμέσως. Έφυγε αμέσως. Τον ανέβασε πάρα πολύ στα μάτια μου η ευαισθησία αυτή του Κώστα, γιατί έχει μπροστά ένα άνθρωπο που είναι απολύτως απροστάτευτος εκείνη την ώρα. Και νιώθει να σέβεται ότι τρώει το φαΐ του και προχώρα. Αυτός είναι ο λόγος, δηλαδή αυτή τη μικρή λεπτομέρεια. Δεν σκέφτηκες να το κόψεις τελείως στο μοντάζ? Όχι. Γιατί να το κόψω, γιατί? Γιατί ήταν μια έκφραση που έδειχνε ότι δεν θέλω να με κινηματογραφείς, σωστά? Όχι. Ήταν ένα πλάνο που έδειχνε το ήθος αυτήνου που τραβάει. Μπορώ να παρέμβω λίγο και να ρωτήσω τους συναδέλφους πόσες φορές μας έχουν πει κλείσε την κάμερα, την κλείνουμε? Την κλείνουμε? Ο μόνος αναμάρτητος πρώτος στο Λίθο Βαλέτο. Εγώ που είπαμε ότι δεν θα μιλήσω για μένα, έχω κάνει πολύ χειρότερα πράγματα από ό,τι ακούστηκαν σήμερα εδώ.
Έχω τραβήξει ανθρώπους χωρίς να το ξέρουν. Έχω εξαφανίσει στη συνέχεια το boom, ξέρω εγώ, κρυφή κάμερα, ναι. Έχω χαρακτήρες... Έχω χαρακτήρες που εμφανίζονται στην ταινία και δεν έχω πάρει άδεια. Έχω προκαλέσει μερικές καταστάσεις. Να απαντήσω σε αυτά, να κλείσει η κάμερα. Απλώς... Έχω κλείσει η κάμερα κάθε φορά και πολλές φορές το μετάνιωσα. Εγώ αυτό ήθελα το μετάνιωσα για την γενική ηθική. Ήμουν σε δικαστήρια. Ήταν με το ζόρι μπήκα μέσα και περπατέσα στα αυγά που λέμε και δεύτερη μέρα του γυρίσματος έχω 2 υποθέσεις αριστούργηματικές και ήταν πολύ σημαντικές να τις βάλω. Πολύ σημαντικές. Και επειδή είχα τη χάζει ηθική αυτό όταν σου λέγεται δεν θέλω, γιατί μετά τραβούσα και να μην έχω τη συγκατάθεση, ζήτουσα στο τέλος της τη συγκατάθεση. Και γιατί οι άνθρωποι μετά λένε τελικά θα μπορούσες να το έχεις τραβήξει. Εγώ αυτό ήθελα να πω, δηλαδή και εγώ έχω πάρα πολλές τέτοιες εμπειρίες, γιατί η πρώτη αντίδραση των ανθρώπων όταν ας πούμε συγκινούνται πολύ ή αισθάνονται εκείνη τη στιγμή ότι κάτι πολύ προσωπικό έχει λεχθεί, σου λένε σε παρακαλώ κλείσει την κάμερα. Αλλά βλέπεις, εκεί νομίζω είναι τελείως ενστικτώδικη η αντίδραση. Εκεί νιώθεις, εγώ τουλάχιστον νιώθω, ότι στο λέει αυτό, αλλά το θέλει κιόλας. Και συνεχίζω να τραβάω και όσες φορές το έχω χρησιμοποιήσει αυτό το υλικό, πάντα τους ρωτάω, τους λέω αυτό, νιώθεις ότι τώρα σε εκθέτω ή θες να μην βγει. Ποτέ δεν μου έχει συμβεί να μου πούνε μην το βάλεις. Έχει ενδιαφέρον. Και αυτό που λες μου θυμίζει και το άλλο που λέγεται, που λένε σαν κατηγορία είστε εκμεταλλευτές του ανθρώπινου πόνου. Προφανώς. Δηλαδή λέμε ιστορίες. Ιστορίες σημαίνει προβλήματα, σημαίνει πόνος. Ναι. Κατερίνα, πες αυτό το κλιπ το άλλο με τον ναύτη με τα μάτια στραμμένα στη στεριά. Γιατί το επέλεξες? Ναι, είναι κοντά σε αυτά που λέγαμε, γιατί και εγώ, πρώτα απ' όλα και εγώ παλιότερα το έκλεινα αμέσως, δεν το συζητάω. Μπορώ να σου πω ότι το έκλεινα και πριν μου το πούνα, γιατί αισθανόμουν εγώ πρώτα άσχημα. Τώρα, από τόσα χρόνια, έχω αρχίσει και την αφήνω την κάμερα. Ο Νίκος είναι, δηλαδή, όταν μου μιλάνε για ηθική στο ντοκιμαντέρ, μου έρχεται αυτός ο άνθρωπος στο μυαλό, είναι η πρώτη μου ταινία μεγάλου μήκους. Και δεν μπορώ να το ξεπεράσω ακόμα, διότι το 2001, κρατάει πολύ, αποθυμένο, ο Νίκος ήταν ένας άνθρωπος που όταν μπήκαμε στο πλοίο μέσα, είναι ένα ταξίδι που μπαίνουμε στο πλοίο μέσα, από τον Πειραιά πήγαμε Κορέα και πίσω και παρακολουθούμε 5-6 άτομα, ας πούμε, μέσα στο πλοίο, από αυτούς που δεν θέλανε να τους κινηματογραφήσουμε, αλλά μετά εξαιτίας κυρίως του Λόρι που τον τραβάει και εδώ τον ακολουθούσαμε παντού. Το σεξ και η ναυτική είναι μια ιστορία στην οποία όλοι κάτι θα φανταζόμαστε και εγώ κάνω κάποιες νήξεις στην ταινία αυτή. Μία από αυτές είναι αυτή που είδατε. Κάποια στιγμή σταματήσαμε στο Χονγκ Κονγκ στην επιστροφή. Ο Νίκος είχε βγει έξω, πήγε μαζί με έναν άλλον και τα ήπιανε. Ήπια αρκετά, όχι σημαίνει να μην καταλαβαίνει τι κάνει, αλλά να έχει χαλαρώσει πάρα πολύ. Και όταν ανέβηκε στο πλοίο, είχαν ανέβει επάνω τα κορίτσια. Τα κορίτσια λοιπόν μπαίνουμε μέσα και ήταν παντού. Και ο Νίκος, έχοντας πιει, πηγαίνει από τη μία στην άλλη για να τη ζητήσει να πάνε μαζί και καμία δεν τον θέλει. Και το τραβάει όλο αυτό ο Λόρι. Επειδή πολλοί ναυτικοί και ιδιαίτερα πολλοί από τους Φιλιππινέζους που ήταν στο πλοίο μέσα είχαν μια προσωπική σχέση με το κάθε κορίτσι. Δηλαδή τους περνάνε δώρα, λέγανε το κορίτσι μου. Είχαμε τραβήξει και σκηνές, ας πούμε, που πήγαινε σε κάποια και μετά ερχόταν κάποιος άλλος και τσακωνόντουσαν. Όχι, αυτή είναι δική μου, ξέρεις, δεν μπορούσες να πλησιάσεις. Μάλιστα είχε ανέβει και μία άλλη επάνω, μια μεγαλύτερη κυρία που πούλαγε διάφορα πράγματα. Ήξερε και ελληνικά, Κινέζα πρέπει να ήταν, τη φωνάζαν Μαρία και της έλεγε κάθε τόσο: Μαρία, αν δεν μου βρεις κορίτσι, θα πάω με σένα.
Τέλος πάντων, είναι μια πολύ ωραία σκηνή, την οποία όταν τραβήξαμε, είναι από αυτές τις σκηνές που λες από αυτή θα αρχίσω, αυτή θα μπει οπωσδήποτε. Νομίζω ότι όλοι πρέπει να το έχουμε κάνει αυτό και τελικά δεν είναι στην ταινία. Γιατί την έβγαλα. Δεν ξέρω αν θα έπαιρνα την ίδια απόφαση τώρα, αλλά τότε ο λόγος ήταν ότι σκεφτόμουν ότι αν εγώ βλέπω την ταινία, είναι έτοιμη ταινία, και έχω τον Νίκο δίπλα μου, την ώρα εκείνη που θα παίζει αυτή η σκηνή, θα αισθανθώ άσχημα. Θα γυρίσω το βλέμμα από την οθόνη. Θα κάνω έτσι. Θα αισθάνομαι ότι έχω εκμεταλλευτεί κάτι από αυτόν που δεν μου είπε ποτέ μη το βάλεις, αλλά ότι για να κάνω εγώ το κομμάτι μου, ας πούμε, και να πω κοιτάτε τι σκηνή τραβήξαμε, ας πούμε, και μου βάζει την ταινία σε άλλο επίπεδο, για να κάνω εγώ την όποια καριέρα, ας την πούμε τη λέξη αυτή που δεν μ' αρέσει, θα έχω πάρει κάτι από αυτόν τον άνθρωπο όταν ήταν αυτό που λέγαμε πριν πιο αθώος, γιατί είναι πιο αθώοι αυτοί οι άνθρωποι σχετικά με την κάμερα, και θα το έχω παρουσιάσει μια στιγμή δικής του αδυναμίας. Θα την παρουσίαζα με τρυφερότητα και αγάπη, μεν, όπως θεωρώ ότι έχω κάνει σε όλη την ταινία, τουλάχιστον αυτή είναι η πρόθεσή μου, αλλά θα τον έχω πιάσει σε μια στιγμή που δεν θα είχε αυτή την επιφυλακή ή τη γνώση ή την... Ξέρετε, το έχω συζητήσει με συναδέλφους αυτό από τότε, γιατί πολλές φορές ένιωσα την ανάγκη να μπω στο μοντάζ και να τη βάλω. Άλλοι μου λέγανε, δεν πρέπει να αυτολογοκρίνεσαι τόσο. Το είπα και στο Ψηλάκι εδώ πριν, γιατί του λέω να μιλήσω για κάτι που δεν έχω βάλει σε ταινία και μου λέει, εγώ το ίδιο θα έκανα και σήμερα. Εμένα ακόμα με... Ξέρεις, οι ταινίες μένουν μέσα μας και τις μοντάρουμε και τις ξαναμοντάρουμε ξανά. Μπορεί μετά από χρόνια να πεις αυτό έπρεπε να κάνω ή αυτό το κάτι δεν μ' αρέσει ή αυτή η μουσική που έχω βάλει εκεί το έχω παρακάνει. Και παίζουν μέσα μας, ας πούμε, ξέρω εγώ, μέχρι να πεθάνουμε ίσως. Αλλά παρόλα αυτά υπάρχει μια ταινία που είναι στην οθόνη και θέλω να θέσω κι άλλο ένα θέμα εδώ, ότι παίρνουμε κάτι από αυτούς τους ανθρώπους, μας το δωρίζουν με μεγάλη γενναιότητα, το βάζουμε στην οθόνη και μένει εκεί για πάντα, ενώ αυτοί οι άνθρωποι είναι κάτι πολύ περισσότερο, πολύ πιο πολύπλοκο, αλλάζουν μες στα χρόνια. Μου έχει τύχει άνθρωπος να μου λέει, ας πούμε, που θέλω να τον καλέσω σε προβολή και έχει περάσει κάποιο διάστημα από τότε που έχω κάνει το γύρισμα, Κατερίνα με τραβάς πίσω, δηλαδή αυτό που είναι εκεί πέρα, εντάξει, μου άρεσε στην αρχή, αλλά τώρα εγώ δεν είμαι πια αυτό, ξέρεις, μη με τραβάς πίσω πια, είναι μια επώδυνη στιγμή για μένα. Κι όμως αυτή η εικόνα υπάρχει και την παίζουμε και την ξαναπαίζουμε και ίσως αυτό είναι κάτι που εκείνοι δεν το ξέρουν, αλλά εμείς το ξέρουμε ότι θα συμβεί και είναι και αυτό μια ευθύνη. Ναι, ο Νίκος. Αυτό. Εγώ λέω να πάρουμε δύο ερωτήσεις και να κλείσουμε. Οπότε φρόντισε τώρα να δεις πώς θα φέρεις αυτό που θες να πεις να φανεί σαν απάντηση στην ερώτηση. Είναι ανοιχτό. Καλησπέρα σας και ευχαριστούμε για όσα μοιράζεστε σήμερα μαζί μας και από τις γνώσεις και τις εμπειρίες σας. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, μια που έχει τεθεί ήδη το θέμα κατά πόσο το ντοκιμαντέρ περιέχει και στοιχεία μυθοπλασίας, ποια είναι η άποψή σας για τη χρήση του animation μέσα στα ντοκιμαντέρ. Για το κατά πόσο το animation μπορεί, ας πούμε, να προσδώσει κάτι στην ιστορία αυτών των ανθρώπων που παρουσιάζεται μέσα από τα ντοκιμαντέρ σας, πόσο μπορούν να τους προστατεύσουν και κατά πόσο μια τέτοια τεχνική όπως το animation μπορεί να κρύβει μια αλήθεια που δεν μπορεί να την δείξει ο φακός ή κατά πόσο μπορεί να παραπλανήσει μετά από ένα σημείο η χρήση του. Αυτό. Νομίζω ότι ταυτίζεται με αυτό που ήθελε να πει πριν ο κ. Γκαστίν. Κάτι άλλο ήθελα να πω, αλλά είναι πολύ ενδιαφέρουσα ερώτηση. Εγώ ήμουν απόλυτος εναντίον της χρήσης animation σε ντοκιμαντέρ. Και στο τελευταίο έβαλα. Τι έγινε, κάτι είναι πολύ ενδιαφέρον. Έχω ένα τετραπληγικό, δεν ξέρω για όσους έχουν δει ταινία, για όσους δεν έχουν δει ταινία. Μάλλον είναι το κανόνα αποκαταστάσεις του ΚΑΤ και κινηματογραφώ. Όλο αυτό τι γίνεται για να αποκατάσταση
ας πούμε, διαλέγοντας 4-5 βασικούς χαρακτήρες. 2 από αυτούς είναι τετραπλοϊκοί, δηλαδή δεν μπορούν ούτε να περπατήσουν, ούτε να χρησιμοποιούν τα χέρια τους, ούτε από εδώ και πέρα δεν ελέγχουν. Καταλαβαίνετε τι θα πει. Και το σεξ και το πιπικακά και λοιπά δεν ελέγχουν. Και είναι ένα παιδί πολύ χαριτωμένο, που είναι, ας πούμε, πρωταγωνιστής της ταινίας, που αυτός, αν το βλέπεις πώς ήταν πριν, ήταν ο golden boy. Είχε τη ζωή του, όμορφος, αθλητικός, είχε όλες τις κοπέλες κλπ. Και στα 22 του κάνουν ένα διαγωνισμό βουτιών στην παραλία και αυτός πέφτει λίγο πιο καθέτο, σπάει το λαιμό του και μένει τετραπλοϊκός για όλη τη ζωή του. Και αυτός είναι πολύ θετικός, το έχει δεχτεί το πράγμα, το τραβάμε 2 μήνες μετά από το αυτό, έχει παραδεχτεί, δεν είμαι αρρωστός, είμαι απλώς, η κοινωνία είναι άρρωστη που δεν με αφήνει να πάω όπου θέλω με το αμαξίδιο κλπ. Τέλος πάντων. Και κάποια στιγμή ρωτάω, στην αρχή που το γνωρίζω, ήταν τότε με κοπέλες, πολλές κοπέλες φίλοι που ήταν dedicated σε αυτόν. Και το βοηθούσαν στο πιπικακά, σε αυτό. Ξέρεις, στα 22 δεν είναι αυτονόητο. Και ρωτάω, φεύγει αυτός, πάει στο δωματιό του, ξέρω πού πάει, και ήταν η κοπέλα που ήταν μαζί του και το ρωτάω πώς έγινε ακριβώς το ατύχημα. Και μου λέει, θέλεις να το δεις? Βγάζει το κινητό της και μου δείχνει αυτό. Και βλέπεις ένα παιδαράς που τρέχει αυτά και κάποια στιγμή κάνει αυτό, κάνει μπουμ και τα πόδια φεύγουν και λοιπά. Και λέω, wow. Και μετά το συζητάμε λίγο με πιο κοντινό στον ήρωα αυτό και λέω, ξέρεις, το είδα αυτό. Μου λέει, θέλεις να το βάλεις στην ταινία? Και σκέφτομαι πώς να βάλω αυτό. Είναι ταινία που παρατήρησης, μεσαγωγικά δεν μου αρέσει η λέξη, αλλά που ακολουθείς την αποκατάσταση. Δεν μου αρέσει ούτε αυτή η λέξη ακολουθείς. Βλέπεις την αποκατάσταση, δεν μπορείς να κάνεις flashback σε αυτά, να βάζεις αρχαιολικό κλπ. Αλλά λέω, αν το βάζα στην αρχή αυτό, δεν ξέρουμε ποιος είναι, απλώς καταλαβαίνουμε ότι μετά όλα αυτό που θα δούμε είναι άνθρωποι που έχουν πάσει κάτι αντίστοιχο. Και γι' αυτό από μια στιγμή είναι η κακή στιγμή που λέει ο λαϊκός λόγος, η κακή στιγμή θα αλλάξει όλη τη ζωή τους. Αυτό το χρειάζομαι στην ταινία, γιατί εγώ βλέπω μόνο μετά. Θέλω στους τίτλους ένα πριν. Και μοντάρω αυτή τη ταινία και βάζω αυτή τη σκηνή. Τη βλέπει και τη δείχνω στον ενδιαφερόμενο. Του λέω, έχεις πρόβλημα πουθενά στη ταινία? Ναι, έχω πρόβλημα γιατί είναι ένας γιατρός που είναι τετραπλοϊκός και αυτός με βοήθησε πολύ και το βάζεις πολύ λιγότερο από. Αυτό μας έδωσε, αυτό είχα. Okay. Και τονίζω την πρώτη εικόνα. Σε ενοχλεί? Μου λέει, όχι, δεν με ενοχλεί καθόλου. Αλλά δεν θα τη βάλεις στη ταινία. Μα Γρηγόρη, αυτό σε ρωτάω. Θα τη βάλω, δεν θα τη βάλω? Δεν μπορείς να τη βάλεις. Εμένα δεν με ενοχλεί. Δηλαδή, οι γονείς μου δεν το έχουν δει ποτέ αυτό. Δεν ξέρουν καν ότι υπάρχει. Γιατί κάνανε αυτό το διαγωνισμό και ο ένας τραβήξε τον άλλον. Και οι φίλοι μου δεν μπορούν να δουν ξανά αυτό το πράγμα. Και μου έρχεται η λαμπερή ιδέα, τι αν το έκανα animation? Και το κάνω animation και του λέω, αν το κάνω animation πρέπει να το δω. Αλλά δεν θα αναγνωρίσουμε ούτε τον αυτό μου, ούτε το τοπίο. Και το κάνω animation και λειτουργεί καταπληκτικά στην ταινία. Το άλλο θα ήταν χυδαίο. Αυτό λειτουργεί καταπληκτικά γιατί είναι συμβολικό, είναι λίγο abstract. Βλέπει μια μορφή νεανική που τρέχει και η θάλασσα είναι μόνο μια γραμμή που κάνει έτσι. Είναι animation που ξέρεις που ζωγραφείς πάνω από το πλάνο. Δεν ξέρω πώς το λένε αυτό. Το έκανε ένας φίλος μου που κάνει animation. Και λειτουργεί πάρα πολύ καλά. Και όταν δείχνω τη ταινία, φοβόμουν την αντίδραση των γονέων. Και μου λέει, πολύ ωραίο την αρχή, είναι σαν να ήταν ο Γρηγόρης. Και λειτουργεί, δίνει αυτό ένα συμβολικό για όλους αυτούς. Οπότε εκεί το animation είναι ένα εργαλείο φοβερό. Και άλλαξε τη γνώμη μου. Αλλά δεν μ' αρέσει αυτό επειδή animation, επειδή δεν έχει στο πλάνο το αρχείο, το ξαναφτιάχνεις, δεν ξέρω, κάτι με ενοχλεί. Έχουμε χρόνο για μία τελευταία μόνο νομίζω, ερώτηση. Ναι, μάλλον σύντομη μία απάντηση. Τελευταία, αν υπάρχει μία τελευταία. Ναι, να πάμε εκεί.
Καλησπέρα. Ευχαριστούμε που ήρθατε και μοιράζετε τις γνώσεις και τις εμπειρίες σας μαζί μας. Προς την κυρία Οικονόμου για το ντοκιμαντέρ, το οποίο δυστυχώς δεν έχω δει, αλλά με ενδιαφέρει πάρα πολύ να μάθω κυρίως για βασικά πώς μπορέσατε να πάρετε την άδεια να μπείτε στη φυλακή και μετά για τις σκηνές που είπατε μέσα στη δίκη. Δηλαδή στην πρώτη είπατε ότι μπήκατε και στην άλλη ότι δεν μπήκατε. Και όσον αφορά το θέμα πιο συγκεκριμένα, για να μπούμε και στο κομμάτι του Masterclass, όσον αφορά την ηθική, πώς νιώσατε που ήσασταν εκεί πέρα για 10 μόνο μέρες δηλαδή αν σας επηρέασε γιατί αναφερθήκατε στο ότι μπήκα και δεν ήξερα ποιος θα με δεχτεί, δηλαδή ότι σας διάλεξαν και αυτοί, αλλά και πώς αυτό σας επηρέασε. Λίγο θα ήθελα. Το πρώτο θα το απαντήσω πολύ γρήγορα. Με πήρε περίπου 1 χρόνο και για να μου δώσουν την άδεια. Στο τέλος ουσιαστικά κατασκήνωσα έξω από το Υπουργείο Δικαιοσύνης και μετά από πάρα πολλά έγγραφα. Τέλος πάντων ήταν 1 χρόνο. Από τη στιγμή που πήρα την άδεια για τη φυλακή, ήταν πολύ πιο εύκολο να πάρουμε την άδεια για το δικαστήριο. Το δικαστήριο που έγινε στην Αθήνα δεν πήραμε άδεια γιατί ήταν μια ομαδική καταγγελία. Αφορούσε πολλούς άλλους και άρα δεν μπορούσαμε να το τραβήξουμε αυτό. Όταν μπαίνεις μέσα στις ζωές κάποιων ανθρώπων, μπαίνεις σε ένα διαφορετικό κόσμο. Είναι αυτό ακριβώς που είπε και ο Σταύρος, δηλαδή ότι αλλάζεις κι εσύ. Η διαδικασία του ντοκιμαντέρ είναι μια διαδικασία πάλι, πώς το λένε, οργανική. Δηλαδή εξελίσσεσαι κι εσύ μαζί με τους χαρακτήρες, μαζί με τους ανθρώπους που γνωρίζεις, στα διαφορετικά πλαίσια που μπαίνεις, ανακαλύπτεις καινούριες πτυχές της ζωής, της πραγματικότητας. Ναι, γίνεται μια όσμωση ακριβώς. Εγώ δεν θα έμπαινα ποτέ μέσα σε μια φυλακή, τουλάχιστον ελπίζω. Μπαίνεις μέσα και το συζητάγαμε και με τους συνεργάτες μου, πόσο γρήγορα γίνεσαι μέρος αυτού του κόσμου. Δηλαδή κλείνει η πόρτα από πίσω σου, μπαίναμε το πρωί και βγαίναμε με τη δύση του ηλίου. Κλείνει η πόρτα από πίσω σου και είναι αυτός ο κόσμος, ξεχνάς τον έξω κόσμο. Σαφέστατα σε επηρεάζει. Μόνο οι ιστορίες που ακούς, οι άνθρωποι που συναντάς, τα συναισθήματα που νιώθεις εκεί μέσα, είναι μια πραγματικότητα πάρα πολύ ιδιαίτερη. Ελπίζω να απάντησα. Συγγνώμη, σύντομος είμαι γενικά έτσι. Επειδή αυτό που είπε η Κατερίνα ότι τον έβαλε να μαζεύει τα σκουπίδια, μου το έχει πει εμένα πιο μπροστά μάλλον από ό,τι σας τα είπα εσάς και ομολογώ ότι και εγώ παραξενεύτηκα. Έτσι, επειδή δεν έχω κάνει κάτι αντίστοιχο, διαρωτόμουν συνέχεια μέσα γίνεται, δεν γίνεται. Σήμερα όμως, καθώς τα αφηγούμαστε όλα αυτά, πέρασε από το μυαλό μου η σκέψη για το Μανιάτη, παραδείγματος χάρη, για το χωρίς λόγους, πόσα δεν τον έβαλα να κάνει στην ταινία. Μια συμπληρωματική έννοια που εσύ βάζεις τον όνειρά σου να κάνει για να φτιάξεις μια εικόνα για τον Παύλο, πώς τον λένε, για τον Παύλο. Εγώ πόσα δεν έβαλα, πόσα μου είπε ο Μανιάτης, ακριβώς για να κάνω το ίδιο πράγμα. Το κάνω, έτσι. Και κλείνω τελείως, ας πούμε, χωρίς όμως να ανοίξω πολύ διάλογο, επειδή ακούς και η λέξη μοντέρνο και μεταμοντέρνο και όλα αυτά, σας ομολογώ ότι η λέξη μοντέρνο τη συχαίνομαι και το μοντέρνο πολύ παραπάνω δεν μου λέει απολύτως τίποτα και στην ηλικία που είμαι δικαιούμαι ένα παραπάνω να μην μου λέει τίποτα και με καλύπτει η απάντηση, λέει κάποια ταινία, κάποιο έργο, κάτι ή δεν λέει. Τα υπόλοιπα δεν με ενδιαφέρουν, αν είναι μοντέρνο, μεταμοντέρνο και οτιδήποτε. Λέει, σου λέει κάτι, έχει κάτι να σου πει. Αν δεν έχει κάτι να σου πει,
Δεν με δικαιώνει τίποτα άλλο. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο, προσπαθώντας λίγο να ανακεφαλαιώσω, πρέπει να πω ότι είναι κρίμα που δεν μπορέσαμε να δούμε περισσότερες σκηνές, γιατί οι ταινίες που έχει κάνει κάθε ένα από τα μέλη αυτής της παρέας εδώ είναι πραγματικά ταινίες που συγκινούν και σε κάνουν να σκεφτείς και αποτελούν μια αντανάκλαση της ελληνικής πραγματικότητας τα τελευταία 25 χρόνια τουλάχιστον. Και ίσως και εγώ έθεσα κάπως ένα λάθος πλαίσιο, σαν να πρόκειται περί κρίσης, σαν να είναι να αξιολογήσουμε μια στάση αν είναι ηθική ή όχι. Αυτό που ισχύει πάντως είναι ότι υπάρχουν επαγγέλματα, όπως είναι ο γιατρός, όπως είναι ο δημοσιογράφος, που έχουν κώδικες δεοντολογίας. Όταν έρχεται στα επίγοντα κάποιος που χρειάζεται μετάγγιση αίματος, αλλά ανήκει σε ένα δόγμα που δεν επιτρέπει, τη μετάγγιση, ο κώδικας δεοντολογίας προστατεύει το επάγγελμα και προστατεύει και τους ανθρώπους που δέχονται τις υπηρεσίες. Ξέρει τέλος πάντων ο γιατρός τι να κάνει σε αυτή την περίπτωση. Έτσι και ο δημοσιογράφος, όταν έχει μια πηγή, υπάρχουν κανόνες. Το ντοκιμαντέρ ακουμπά στη δημοσιογραφία πολλές φορές, αλλά είναι κινηματογράφος, είναι τέχνη και στη τέχνη δεν υπάρχουν αυτοί οι κανόνες. Και γι' αυτό ο καθένας και η καθεμία φτιάχνει το δικό του σύστημα πεποιθήσεων, κανόνων, και αυτό νομίζω ότι αναδείχθηκε σήμερα, ότι υπάρχουν πολλά ερωτήματα που μπορούν να βγουν στην πορεία και πολλές υποκειμενικές ματιές που κάνουν τις ταινίες όλων αυτών των ανθρώπων μοναδικές. Και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορώ να προσθέσω κάτι. Μπορώ να προσθέσω κάτι. Να προσθέσω κάτι, γιατί όπως η ταινία της αγαπητής Κατερίνας, δίπλα μου, λέγεται ο τέταρτος χαρακτήρας και έχει 3 χαρακτήρες. Εδώ είμαστε 5 και έχει ο 6ος χαρακτήρας που και αυτός έχει κάνει τολμούσε να... Και τον Καστίν παραγωγό. Ναι, δεν το ήθελα να το πω γι' αυτό, αλλά έκανε κάτι καταπληκτικές ταινίες και ανήκει και στην παρέα των σπουδαίων του ελληνικού ντοκιμαντέρ και υπάρχουν και άλλοι που δεν είναι εδώ και ένας είναι στην αίθουσα εδώ, μπορεί και άλλοι. Και θα ήθελα να κλείσω όμορφα για αυτό το θέμα που ντοκιμαντέρ, φιξιόν κλπ. Ο γιος μου, που είναι 13, όταν ήταν 9-10 χρονών, ήρθαν με μένα στην Ίσιορο που γίνεται το MFI, κάτι workshop για ντοκιμαντέρ, και ήθελε να δει τι κάνει ο μπαμπάς, γιατί μου λέει, έχεις μαθητές, αλλά βλέπω είναι 35 χρονών, 40 χρονών, δεν είναι μαθητές, είναι μεγάλοι άνθρωποι. Και θέλει να έρθει και έρχεται και βλέπει αυτό που κάνουμε και μετά πάμε παρουσιακά να πάμε όλοι μαζί σε μια ταβερνούλα εκεί στην Ίσιορο και με τραβάει ο γιος μου πίσω και μου λέει «Μπαμπά, θέλω να σου πω κάτι». Ναι, τι θέλει να μου πεις? Τελικά, να σας στενοχωρηθείς. Πες μου. Τελικά δεν μ' αρέσει το ντοκιμαντέρ. Γιατί δεν σ' αρέσει το ντοκιμαντέρ? Κοίταξε να δεις. Είναι λίγο σαν το φιξιόν. Δεν ξέρω αν το είπε σαν ταινία. Σαν τη ταινία. Έχεις έναν ήρωα, έχει ένα πρόβλημα, το αντιμετωπίζει και το τέλος το λύνει. Το ντοκιμαντέρ είναι λίγο το ίδιο στην αρχή. Έχεις ένα ήρωα, έχει ένα πρόβλημα, αλλά στο τέλος δεν το λύνει ποτέ.